morning, everyone. Καλημέρα σε όλους. It is such a joy to be in the house of the Lord with my fellow saints. Είναι χαρά να είμαι στον οίκο του Κυρίου με τους αδερφούς και αγίους. I did not travel to Cyprus to come and actually speak to you. Δεν ταξίδεψα στην Κύπρο με το σκοπό να έρθω και να κηρύξω σε εσάς. I own a construction company and we were hired to do a project here on the island. Έχω μια εταιρεία επιχείρηση η οποία κάνει κάποιες κατασκευές και ήρθα στην Κύπρο για δουλειά. And because I am a believer, I believe in being in the house of the Lord. Και επειδή είμαι πιστός, πιστεύω στο να είμαι παρόν στον οίκο του Κυρίου. And so I began to look online for a Pentecostal church in Cyprus. Έτσι άρχισα να ψάχνω στο διαδίκτυο για μια πεντηκοστιανή εκκλησία στο διαδίκτυο. And so last Sunday I came and was with you all. Έτσι την περασμένη Κυριακή ήρθα και ήμουν μαζί σας. I had just a few moments after service with the pastor and First Lady. Και είχα μερικές στιγμές συνομιλίας με τον Πιμένα και την Πιμένισσα. And we spoke for just a few moments. Μιλήσαμε για λίγα λεπτά. But how many knows that you can be in the presence of someone? Πόσοι όμως γνωρίζετε ότι μπορεί να είσαι στην παρουσία κάποιου and you have a kindred spirit. Και να έχεις ένα πνεύμα παρόμοιο, συγγενικό. Like we have known each other for a long time. Να νιώθεις ότι γνωρίζεις τον άλλο για πολλά χρόνια. But we only spoke for maybe 5 minutes. Και ίσως όμως να μιλήσαμε μόνο για 5 λεπτά. And so I went to the place where I'm staying. Πήγα λοιπόν πίσω εκεί που διαμένω. And I felt that I needed to share something with pastor. Και αισθάνθηκα ότι έπρεπε να μοιραστώ κάτι με τον Πιμένα. Some words of encouragement. Κάποιους λόγους ενθάρρυνσης. And that began a small conversation. Και έτσι ξεκίνησε μια μικρή συνομιλία. And then pastor asked me if I would be available to speak. Και ο Πιμένας μου ζήτησε αν θα ήμουν διαθέσιμος να μιλήσω σε εσάς. Unfortunately, I reverence this holy desk. Και σέβομαι αυτό τον Άγιο Άμβονα. And the only clothes or the attire that I had were work clothes. Όμως τα μόνα ρούχα που έφερα μαζί μου ήταν ρούχα της δουλειάς. So I said, Pastor, I would have to pray that God would release me to do that. Και του είπα, έτσι πρέπει να προσευχηθώ ότι ο Κύριος θα μου δείξει ότι πρέπει να το κάνω αυτό. And so I felt that I was supposed to speak this morning. Και ένιωσα ότι θα έπρεπε να μιλήσω αυτό το πρωινό. So yesterday I went and bought a brand new suit. Έτσι χθες πήγα και αγόρασα ένα καινούριο κουστούμι. I went to the store to buy the suit. Πήγα λοιπόν στο κατάστημα για να αγοράσω το κουστούμι μου. And it needed some trimming. Και χρειαζόταν κάποιες διορθώσεις. And so as the man was as I was checking out. Έτσι όταν πλήρωνα, he said, I will have it ready on Wednesday. Μου είπε θα το έχω έτοιμο την Τετάρτη. And I said, no, I need tomorrow. Όχι, του λέω, το θέλω αύριο. And so he said he would make it happen. Και είπε ότι θα το έκανε. How many knows that the Lord knows what he's doing? Πόσοι γνωρίζετε ότι ο Κύριος γνωρίζει το τι κάνει? Amen. This morning, αυτό το πρωινό, I don't want us to have our spiritual umbrellas up. Δεν θέλω να κρατάμε την πνευματική μας ομπρέλα ανοιχτή. I would like everyone to put your umbrella up. Θα ήθελα όλοι να πάρουμε την ομπρέλα μας προς το πάνω. Κάντε το. Do this with me. Hold your umbrella up. Κρατήστε την ομπρέλα σας πάνω. Sometimes we sit in the house of God with our spiritual umbrellas up. Μερικές φορές καθόμαστε στον οίκο του Θεού και έχουμε ανοιχτές τις ομπρέλες μας, τις πνευματικές μας ομπρέλες. Because we have something else to do today. Επειδή έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε σήμερα. We may want to get home to watch the game. Ίσως σκεφτόμαστε ότι θέλουμε να είμαστε σπίτι και να παρακολουθήσουμε ένα παιχνίδι. Or we want to get to the restaurant before someone else gets there. Ή να πάμε στο εστιατόριο πριν πάει κάποιος άλλος. No, hold your umbrella up. Κρατήστε πάνω τις ομπρέλες σας όλοι. Yes. And we sit under our umbrella because we do not want God to disrupt our life. Και καθόμαστε με τις ομπρέλες ανοιχτές επειδή δεν θέλουμε ο Θεός να διαταράξει τη ζωή μας. Because we have something else that's more important to do today. Γιατί έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε που είναι πιο σημαντικό. This is what I want us to do this morning. Όμως σήμερα θέλω
Let your umbrella down. να κλείσουμε τις ομπρέλες μας Let the glory of God come down upon us και today. να αφήσουμε τη δόξα του Θεού να κατέβει πάνω μας I σήμερα. believe God wants to do something in this house today Πιστεύω ότι ο Θεός θέλει να κάνει κάτι σε αυτόν τον οίκο σήμερα that will not be just for today, που δεν θα είναι μόνο για σήμερα, but it will be for the days ahead. όμως θα είναι για τις μέρες που έρχονται, It will be for this year coming για τον ερχόμενο χρόνο and the year following. και τον επόμενο. I believe that God wants to send a revival, Πιστεύω ότι ο Θεός θέλει να στείλει αναζωπήρωση, not only to this world, όχι σε αυτόν τον κόσμο, but right here in Cyprus, όμως εδώ ακριβώς στην Κύπρο, right here in this city. εδώ σε αυτή την πόλη. I had the privilege of being a part of a great revival. Είχα την ευκαιρία, το προνόμιο να είμαι μέρος μιας μεγάλης αναζωπήρωσης. And so I will give you just a small history of who I am. Και θα σας δώσω ένα μικρό ιστορικό υπόβαθρο του ποιος είμαι. When it was 1986, Το 1986 my wife was going to a Assembly of God church, Pentecostal church. η γυναίκα μου πήγαινε στην εκκλησία, μια πεντηκοστιανή εκκλησία που ονομάζεται Assemblies of God. And I was lost away from God. Και εγώ ήμουν χαμένος και μακριά από τον Κύριο. I didn't want anything to do with God. Δεν ήθελα να έχω οτιδήποτε με τον Θεό. But I remember as a child when I was about 4 years old, Όμως θυμάμαι ως μικρό παιδί, περίπου 4 χρονών, my grandmother was a praying woman. η γιαγιά μου ήταν μια γυναίκα προσευχής. And I was staying over at her house, I remember as being a very young child. Και εγώ έμενα στο σπίτι της όταν ήμουν πολύ μικρός. And in the middle of the night I was awakened. Και στο μέσο της νύχτας ξύπνησα And I was hearing this noise. και άκουγα ένα θόρυβο. And so I opened her door because I was staying in her room. Και άνοιξα την πόρτα της επειδή έμενα στο δωμάτιό της. And there in the living room beside of a couch, Και στο σαλόνι εκεί δίπλα από ένα καναπέ, my grandmother was on her knees. η γιαγιά μου ήταν στα γόνατά της. And I can still remember today Και ακόμη και σήμερα μπορώ να θυμάμαι her calling all of her children and her son-in-laws, calling their names out to be saved. που προσευχόταν ονομαστικά για τα παιδιά της και τους γαμπρούς της για να σωθούν. Because the only person in our family who was living for God was my grandmother. Επειδή τον καιρό εκείνο το μόνο άτομο που ζούσε για τον Θεό ήταν η γιαγιά μου. And it wouldn't be long in 1986. Και μετά το 1986 My wife had asked me to come to a service. It was an Easter service. η γυναίκα μου ζήτησε να πάω σε μια πασχαλινή συνάνθρηση. And us husbands sometimes listen to our wives. Και ως σύζυγοι που μερικές φορές ακούμε τις γυναίκες μας, And so I went to the service πήγα σε αυτή τη συνάνθρηση. with no intention of getting with God or meeting with God. Όμως δεν είχα καμία πρόθεση να γνωρίσω τον Θεό. I was only doing it to please my wife. Το έκανα μόνο για να ευχαριστήσω τη γυναίκα μου. And so I sat in that service, Κάθισα λοιπόν σε αυτή τη and when συνάνθρηση the service was finished, και όταν τέλειωσε η συνάνθρηση, everyone was leaving to go do the festivities for that Easter Sunday. όλοι έφευγαν για να πάνε στους πασχαλινούς εορτασμούς τους And I found myself still sitting in the pew. I was the only one sitting. και ήμουνα ο μόνος που παρέμεινε καθισμένος. And my wife came up afterwards and said, "Are you ready to go?" Και η γυναίκα μου ήρθε μετά και μου είπε, είσαι έτοιμος να φύγουμε? And so I acted really tough and I said, "Yes, let's go." Και συμπεριφέρθηκα κάπως σκληρά, δυνατά και είπα, ναι, είμαι έτοιμος. But Tuesday morning, Όμως την Τρίτη το πρωινό I was walking across περπατούσα our yard, στην αυλή μας, coming from my mother's house to my house. από το σπίτι της μητέρας μου στο δικό μου σπίτι. Oh. And it still is real today as it was then in 1986. Και ακόμη και σήμερα είναι τόσο ζωντανό όπως ήταν για μένα το 1986. And some people may believe this and some people may not, but that's okay. Κάποιοι μπορεί να το πιστέψουν και κάποιοι όχι, αλλά αυτό είναι εντάξει. But as I walked across that yard, Καθώς περπατούσα σε αυτή την αυλή, διέσχιζα την αυλή, I heard a voice as audible as I'm speaking to you. άκουσα μια φωνή όπως εγώ σας μιλάω τώρα. And that voice wrapped around my head. Και αυτή η φωνή περιτριγύρισε το κεφάλι μου. And he said, "Son, it's time to change."
Και μου είπε, γέ μου, είναι ώρα να αλλάξεις. And I knew it was the voice of God. Και ήξερα ότι ήταν η φωνή του Θεού. And I didn't realize that I could fall on my knees right then and get saved. Όμως δεν συνειδητοποίησα ότι θα μπορούσα εκείνη ακριβώς τη στιγμή να πέσω στα γόνατά μου και να σωθώ. And I said to him, Lord, I will go to church tomorrow. Και είπα, Κύριε, θα πω στην εκκλησία αύριο And I will give my heart and life to you. και θα δώσω την καρδιά μου και τη ζωή μου σε σένα. And so Wednesday night service came around. Ήρθε η συνάθρηση της And how many Τετάρτης. knows that the devil knows how to work against you? Και πόσοι γνωρίζετε ότι ο διάβολος γνωρίζει πώς να εργαστεί εναντίον σου. And that afternoon we had to work late. Εκείνο λοιπόν το απόγευμα έπρεπε να εργαστούμε ως αργά. We worked very late in our job. Πολύ αργά στην εργασία μας. And I was not able to make it to service. Και δεν κατάφερα να πάω στην And I εκκλησία. felt so hurtful and I felt so bad that I didn't make it. I wanted to be saved. Πληγώθηκα λοιπόν και ήμουν λυπημένος γιατί ήθελα να πάω και να σωθώ. I had told no one what had happened to me. Δεν είχα πει σε κανέναν το τι είχε συμβεί σε μένα. And so I said to the Lord, I'm going to go to church Sunday and I'm going to get saved. Και είπα στον Κύριο, θα πάω την Κυριακή και θα σωθώ. How many knows the devil knows how to disrupt? Όμως γνωρίζουμε ότι ο διάβολος ξέρει πώς να μας ενοχλήσει. The only Sunday that we worked that entire year Ήταν η μόνη Κυριακή σε εκείνο τον χρόνο που έπρεπε να δουλέψουμε. was that Sunday. Εκείνη την Κυριακή. I made it to work. I got home late. Πήγα στη δουλειά και έφτασα αργά στο σπίτι. It was just a few minutes before then we used to have Sunday night service. Ήτανε λίγα λεπτά πριν να έχουμε τη βραδινή Κυριακάτικη συνάθρηση που συνεχίζαμε τότε. And so I rushed home. I said, I can make it to church. Και πήγα γρήγορα στο σπίτι και είπα θα μπορώ να προλάβω την εκκλησία. So I got home and I got me a shower. Μπήκα σπίτι, μπήκα στον ντους, I got dressed ντύθηκα. and my wife was at my mother's house next door. Η σύζυγός μου ήταν στο σπίτι της μητέρας μου που ήταν δίπλα. And so I rushed out. She said we were having dinner there that night. Και είχαμε εκεί δείπνο εκείνη τη νύχτα. So I rushed out and I sat down at the table and I started eating really fast. Και μπήκα βιαστικά μέσα, κάθισα στο τραπέζι και άρχισα να τρώω πολύ βιαστικά. And they all looked at me Και very όλοι strangely. με κοίταξαν περίεργα. And they said, what are you doing? Και μου είπαν, τι κάνεις, Where are you going? πού πας? I said, I'm going to church. Και είπα, πάω στην εκκλησία. And that's all I said. Και μόνο And αυτό είπα. they didn't say anything else. Δεν είπαν και εκείνοι I δεν got σχολίασαν up from the κάτι. table and I ran to the church. Σηκώστηκα από το τραπέζι και έτρεξα στην εκκλησία. I came in and I sat down on one side. Μπήκα στην εκκλησία και κάθισα στη μια πλευρά. And I said, Lord, if this is you speaking to me, Και είπα, Κύριε, αν εσύ είσαι αυτός που μου μιλάς, I need to see a sign. χρειάζομαι ένα σημάδι. He had already spoken to me audibly. Ήδη μου είχε μιλήσει. That should have been enough. Αυτό θα έπρεπε να μου ήταν αρκετό. But I said, Lord, I need a sign. Όμως είπα, Κύριε, χρειάζομαι ένα σημάδι. And so the choir was singing. Και η χοροδία τραγουδούσε, έψαλε. And we had hymnal books in the back of the pew. Είχαμε υμνολόγια στο πίσω μέρος. I didn't know the songs that they were singing. Δεν γνώριζα τους ύμνους που έψαλαν. And so I said, well, I will wait till they start another song so I'll know where they are. Και είπα, θα περιμένω μέχρι και να αρχίσουν ένα άλλο ύμνο για να ξέρω πού είναι. And as I was sitting there waiting for them to finish that song, Καθώς καθόμουν λοιπόν και περίμενα να τελειώσουν τον I ύμνο, picked up that hymnal άνοιξα το υμνολόγιο, and I laid it in my lap. πήρα το υμνολόγιο και το έβαλα στα πόδια μου. And when I laid it in my lap, it fell open to the song that they were singing. Και μόλις το έκανα αυτό, άνοιξε στον ύμνο που έψαλαν. God had honored me asking for a sign. Ο Θεός με τίμησε που του ζήτησα ένα σημάδι. I ran to the altar and I got saved. Έτρεξα στο θυσιαστήριο και έδωσα τη ζωή μου. I was totally changed for God. Με άλλαξε εντελώς ο Κύριος. Within just a couple years, God called me to preach. Σε λίγα χρόνια ο Θεός με είχε καλέσει να κηρύξω. I also worked with the youth ministry and the children's ministry. Εργάστηκα επίσης, διακόνησα επίσης στην Διακονία Νεολαίας και των παιδιών. But I knew that there was still something missing. Γνώριζα όμως ότι κάτι έλειπε. And that's when he filled me with the Holy Ghost and fire. Και ήταν τότε που με γέμισε με το Πνεύμα το Άγιο. Now down through the years, Διαμέσου των χρόνων, it's easy to get complacent in the Lord. είναι εύκολο να νιώσεις ικανοποιημένος με εκεί που είσαι. I want to say to us this morning,
Θέλω όμως αυτό το πρωινό να μας πω that in the United States, ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες the Congress will call the president to come to the Congress το Κογκρέσο θα καλέσει τον Πρόεδρο για την παρουσία του and to give what is called the State of the Union. για να δώσει αυτό που ονομάζεται η δήλωση της ενότητας. A vision of where the United States is at the moment. Η όραση του που βρίσκεται η χώρα. What we might call the condition of the United States. Ή θα μπορούσαμε να το πούμε η κατάσταση. And I believe that at times we need to look back at the church. Και πιστεύω ότι μερικές φορές πρέπει να κοιτάξουμε πίσω προς την Εκκλησία And see what the condition of the church is. και να δούμε ποια είναι η κατάστασή της. We can get into a complacency Μπορούμε να μπούμε σε μια θέση που να νομίζουμε ότι είμαστε καλά εδώ που είμαστε. where we can put on the right clothes, Που μπορούμε να βάλουμε τα σωστά ρούχα, we can say the right να things, πούμε τα σωστά we πράγματα, can sing the right songs, να ψάλουμε τους σωστούς ύμνους, but yet be empty on the inside. όμως να είμαστε κενοί προς τα μέσα. When you look back, when you remember when you first were saved, Όταν κοιτάξεις όμως πίσω και θυμηθείς όταν πρωτοσώθηκες and what it felt like, και πώς ένιωθες, that you wanted more and more of God, που ήθελες κι άλλο κι άλλο κι άλλο από τον Θεό and you weren't satisfied until He to touch your life. και δεν ένιωθες ικανοποιημένος μέχρι να ένιωθες ότι ο Κύριος άγγιζε τη ζωή σου, We would be in worship and not want it to end. θα ήμασταν στη λατρεία και δεν θα θέλαμε να τελειώνει. We wanted to hear preaching and not the preacher not to stop preaching. Είχαμε την ανάγκη να ακούμε τον κήρυκα να κηρύττει και το κήρυγμα να μην τελειώνει. Because we were hungry for God. Επειδή πεινούσαμε για τον Θεό. Can I tell you that the church today Μπορώ όμως να σας πω ότι η Εκκλησία σήμερα has come to a place of complacency. έχει έρθει σε ένα μέρος που νιώθει ότι είναι ικανοποιημένη. The church doesn't seem to be as hungry as we used to be. Δεν είναι τόσο πεινασμένη όσο ήταν κάποτε. We hide within our four walls. Κρυβόμαστε μέσα στους 4 μας τοίχους. I would say to us today that if revival came to the church, Θα ήθελα να μας πω σήμερα ότι εάν η αναζωπήρωση ερχόταν στην Εκκλησία, it's going to disrupt our lives. θα διάκοπτε τη ζωή μας. We will have to sacrifice things. Θα έπρεπε να θυσιάζουμε We'll πράγματα. have to sacrifice time. Θα έπρεπε να θυσιάζουμε χρόνο. We will find ourselves back on our knees again. Θα βρίσκαμε τους εαυτούς μας πίσω στα γόνατα. When is the last time that you've tasted the tears from being in times of prayer? Ποια ήταν η τελευταία φορά που γεύθηκες στα δάκρυα της προσευχής? Church, we must pull the mask off and be real with ourselves. Πρέπει λοιπόν Εκκλησία να βγάλουμε τις μάσκες και να είμαστε πραγματικοί με τους εαυτούς We μας. need a fresh wind of the Holy Spirit to blow through the church again. Χρειαζόμαστε ένα φρέσκο άνεμο του Αγίου Πνεύματος να πνεύσει. We need the fire to ignite us again. Χρειαζόμαστε τη φωτιά για να μας αναζωπυρώσει πάλι. We can't hide within our four walls. Δεν μπορούμε να κρυβόμαστε στους 4 μας τοίχους. The church is not to be afraid, Η Εκκλησία δεν πρέπει να φοβάται. but the devil should be afraid of the church. Όμως ο διάβολος θα πρέπει να φοβάται την Εκκλησία. Because if we begin to walk in power, Επειδή αν ξεκινήσουμε να περπατούμε σε δύναμη, if we begin to walk with the fire of God, αν περπατούμε με τη φωτιά του Θεού, we will see the miracles again. θα δούμε και πάλι τα θαύματα. We will see the blinded eyes open. Θα δούμε We will see the lame to walk. τους τυφλούς οφθαλμούς να ανοίγονται και τους χολούς να περπατάνε. We will even see the dead to be raised. Θα δούμε ακόμα και νεκρούς να ανασταίνονται. Do we really believe that today? Το πιστεύουμε πραγματικά αυτό σήμερα? Do we really believe that God can use us again? Πιστεύουμε πραγματικά ότι ο Θεός μπορεί να μας χρησιμοποιήσει? I believe that there are embers in the church. Πιστεύω ότι στην Εκκλησία They're not flaming now, υπάρχουν κεριά που δεν έχουν φλόγες. but there is still the potential for fire. Όμως είναι εκεί και είναι το δυναμικό της And it φωτιάς. takes people who will be hungry for God Και χρειάζεται ανθρώπους που να πεινούν για to τον say, Θεό. God, blow across my life. Και να λένε Θεέ μου, πνεύσε στη ζωή μου. Blow into my life again. Πνεύσε και πάλι στη ζωή μου. I'm going to put my umbrella down Θα κατεβάσω την ομπρέλα μου and I'm going to say, Father, let the glory come. και θα πω Πατέρα, επέτρεψε την δόξα σου να πέσει. Let your Shekinah glory fall upon my life. Η δική σου δόξα ας πέσει στη ζωή μου. I'm reminded this morning when I came. Αυτό το πρωινό όταν ήρθα μου υπενθυμίστηκε When was the last time that
you felt the presence of God so strong that it caused you to fall on your face? Ποια ήταν η τελευταία φορά που ένιωσες την παρουσία του Θεού τόσο δυνατή σε σημείο που σε έκανε να πέσεις? To pull your shoes off in reverence because you were in the presence of a holy God. Σε έκανε να βγάλεις τα παπούτσια σου γιατί προς σεβασμό στην παρουσία του Θεού. When was the last time you were so hungry for Him? Ποια ήταν η τελευταία φορά που ήσουν τόσο πεινασμένος για Αυτόν? This is the point that I got to in my life. Αυτό είναι το σημείο στο οποίο έφτασα στη ζωή μου. I became so busy with church. Έγινα τόσο απασχολημένος με την Εκκλησία. You see, we have what's called the message Βλέπετε, έχουμε αυτό που ονομάζεται το μήνυμα and the ministry και τη διακονία and the mechanics of church. και τη μηχανική της Εκκλησίας. The message, Το μήνυμα, the ministry, τη διακονία and the mechanics of και church. το μηχανισμό λειτουργίας της And they Εκκλησίας. must remain in that order. Και πρέπει να παραμείνουν σε αυτή την τάξη. But what has happened to the church, Όμως το τι έγινε στην Εκκλησία, we have focused on the mechanics, έχουμε εστιαστεί στο μηχανισμό then the λειτουργίας, ministry, μετά στη διακονία and the message is last. και το μήνυμα έχει μπει σε τελευταία θέση. Can I tell you today, Μπορώ να σας πω σήμερα, I do not know much about the Cyprus church, δεν γνωρίζω πολλά για την Εκκλησία της Κύπρου, but I can tell you that the church in America όμως μπορώ να σας πω ότι η Εκκλησία στην Αμερική focuses more on technology. εστιάζεται πιο πολύ στην τεχνολογία, They focus more on the mechanics, στον μηχανισμό λειτουργίας and the message has taken last place. και το μήνυμα του λόγου έχει πάρει την τελευταία θέση. We know how to do ministry. Ξέρουμε πώς να κάνουμε τη διακονία. We have done ministry so well for so long Έχουμε κάνει τη διακονία, έχουμε διακονήσει για τόσο πολύ καιρό με τόσο καλό τρόπο that even if you do not come to church that particular Sunday, που ακόμα και αν δεν έρθεις εκείνη την συγκεκριμένη Κυριακή στην Εκκλησία, you can look at your watch μπορείς να δεις το ρολόι σου and you can determine what's going on in the service και θα μπορείς να ξέρεις τι γίνεται στη συνάθρηση. because we have done it so long, the routine. Γιατί ακολουθούμε μια ρουτίνα εδώ και πολλά χρόνια. We come in, Ερχόμαστε, we have an opening, έχουμε ένα άνοιγμα, we sing some songs, μια προτροπή, ψάλουμε κάποια ύμνους, we have some announcements, έχουμε μερικές ανακοινώσεις, and then we have the speaker μετά έχουμε τον ομιλητή, and he preaches a message, κηρύττει ένα μήνυμα, and we close the service κλείνουμε τη συνάθρηση and we rush to a restaurant, και τρέχουμε προς το εστιατόριο. or we rush to get home in front of a TV set Ή τρέχουμε στο σπίτι να κάτσουμε μπροστά στην τηλεόραση. because we've become so busy Γιατί έχουμε γίνει πολύ άσχολοι and we've not taken time to be with God. και δεν έχουμε βάλει χρόνο για να είμαστε με τον I Κύριο. pray we have a holy disruption, Προσεύχουμε να έχουμε μια άγια διαταραχή, especially in the churches of America. ιδιαίτερα στις εκκλησίες της Αμερικής. We have to get to the point where our stages are not what we are focused on, Θα πρέπει να φτάσουμε στο σημείο που δεν εστιαζόμαστε απλά σε μια σκηνή, but our focus is on the cross όμως εστιαζόμαστε στον Σταυρό and the Christ who died on that cross for Yes. you and I. και στον Χριστό που πέθανε πάνω στον Σταυρό για σένα και μένα. We have spent millions of dollars in America Στην Αμερική ξοδέψαμε εκατομμύρια δολάρια on big buildings, σε μεγάλα κτίρια, beautiful and splendor. όμορφα. We've got all of the latest technology, Έχουμε την τελευταία τεχνολογία, but we're cold. όμως είμαστε ψυχροί. No fire, Δεν υπάρχει φωτιά. just a routine. Υπάρχει μόνο μία ρουτίνα. When are we going to get back to the place where God is number one? Πότε θα πάμε πίσω στο μέρος που ο Θεός είναι το νούμερο 1, When the message is the primary. όπου το μήνυμα έχει την πρωταρχική θέση. All of these years we have majored on the minor Τόσα χρόνια έχουμε εστιαστεί στο μικρό and we have minored on the major. και έχουμε μικράνει αυτό που θα πρέπει να ήταν μεγάλο. We find over, I know you know this very well in Revelation chapter 2. Γνωρίζω ότι θα τα γνωρίζετε καλά αυτό που λέει στην Αποκάλυψη κεφάλαιο 2. I may not adhere to a routine of church this morning Μπορεί να μην ακολουθήσω τη ρουτίνα σήμερα. because I believe that God wants to do something in this house. Επειδή πιστεύω ότι ο Θεός θέλει να κάνει κάτι σε αυτό τον οίκο. I'm not in a hurry this morning Δεν βιάζομαι αυτό το πρωινό. because I believe that God wants to do something in your life. Επειδή πιστεύω ότι ο Θεός θέλει να κάνει κάτι στη ζωή σου. I believe God wants to blow a fresh wind across the embers of your life. Πιστεύω ότι ο Θεός θέλει να πνεύσει ένα καινούριο άνεμο στη ζωή σου.
And I believe that a fire will begin to ignite again. Και πιστεύω ότι η φωτιά θα αρχίσει να μεγαλώνει. How many believe that revival can hit Cyprus? Πόσοι γνωρίζετε ότι η αναζωπήρωση μπορεί να έρθει στην Κύπρο? I said, how many believe that revival can hit Cyprus? Πόσοι γνωρίζετε ότι η αναζωπήρωση μπορεί να έρθει στην Κύπρο? You see, we have to get that in our spirit, that we desire revival to come to our family and to our nation and to our friends and those who are lost without God. Πρέπει να μπει στο πνεύμα μας το γεγονός ότι ποθούμε να έρθει αναζωπήρωση στην εκκλησία μας, στο σπίτι μας, στην οικογένειά μας, στην γειτονιά μας. We have to get out of the routine. Πρέπει να βγούμε από την ρουτίνα. We have to come with an expectation that God's going to do something this morning. Πρέπει να ερχόμαστε με την προσδοκία ότι ο Θεός θα κάνει σήμερα αυτό το πρωινό. Where 2 or 3 are gathered together in His name, the Bible says He is in the midst of us. Η βίβλος λέει όπου 2 και 3 συνηγμένοι στο όνομά Του, αυτός είναι εν το μέσο ημών. That the presence of God should be evident when we come together. Ότι η παρουσία του Θεού πρέπει να είναι τεκμήριο όταν μαζευόμαστε. That a sinner, when a sinner comes to sit in our service, that they feel the presence of God. Όταν ένας αμαρτωλός έρχεται να καθίσει στη συνάθρησή μας, ότι θα νιώσει την παρουσία του Θεού. In chapter 2 of Revelation, I really want to focus on just one verse, if I can. Στην Αποκάλυψη 2 θέλω να εστιαστούμε σε ένα εδάφιο. In verses 2 and 3, Τα εδάφια 2 και 3 it says, I know thy works and thy labor and thy patience. λέει εξεύρω τα έργα σου και τον κόπο σου και την υπομονή σου. And thou canst not bear them which are evil. Και ότι δεν δύνασε να υποφέρεις τους κακούς. And has tried them which say they are apostles and are not. Και δοκίμασα τους λέγοντας ότι είναι απόστολοι και δεν είναι. And has found them liars. Και έβρες αυτούς ψευδείς. And has borne and has patience. Και υπέφερες και έχεις υπομονή. And for my name's sake has labored. Και δια το όνομά μου εκοπίασας. And has not fainted. Και δεν απέκαμες. If we was to read that far, αν διαβάζαμε, we would think that this was a pretty good church. Μέχρι εδώ θα νομίζαμε ότι είναι μια πολύ καλή εκκλησία. It would seem like this church, what we would say, had it going on. Και θα λέγαμε ότι αυτή η εκκλησία το έχει, πάει καλά. It seemed like they were doing everything right. Κάνουν τα πάντα σωστά. They were doing the ministry. Έκαναν όμως τη διακονία. They were doing the mechanics. Είχαν το μηχανισμό λειτουργίας. But something that they had left behind. Υπάρχει όμως κάτι που άφησαν πίσω. In verse 4, nevertheless, he says, στο εδάφιο 4 λέει, πλην I have somewhat against thee. έχω τι κατά σου. Because thou hast left thy first love. Διότι την αγάπη σου την πρώτη αφήκας. He's saying, you've lost the fire. Λέει λοιπόν, έχεις χάσει τη φωτιά. You've lost the hunger to be with him. Έχασες την πείνα του να είσαι μαζί του. We don't have our time together. Δεν έχουμε τον χρόνο μας μαζί με τον Κύριο. The church that I got saved in when I told you in 1986. Η εκκλησία στην οποία σώθηκα το 1986 It was the only church that I ever had known. ήταν η μόνη εκκλησία που γνώριζα. And some years later in 1999, και κάποια χρόνια μετά, το 1999, I became the senior pastor of that church. έγινα ο ποιμένας εκείνης της εκκλησίας. When I walked into that sanctuary after the Lord called me to be the senior pastor. Όταν μπήκα λοιπόν στην εκκλησία, αφού ο Κύριος με κάλεσε ως ποιμένα, The church had become very cold. η εκκλησία είχε γίνει πολύ ψυχρή. She had lost her fire. Είχε χάσει τη φωτιά της. She did not want any disruption from the Holy Spirit. Δεν ήθελε οποιαδήποτε διαταραχή από το Άγιο Πνεύμα. And every time God wanted to do something, και κάθε φορά που ο Θεός ήθελε να κάνει κάτι, it was like the church had its own fire department. Ήταν σαν η εκκλησία να είχε τη δική της πυροσβεστική υπηρεσία. If there was just a small smell of smoke, αν υπήρχε έστω και παραμικρή μυρωδιά καπνού, or if the fire of God began to light embers, ή αν η φωτιά του Θεού άρχισε να ανάβει μικρές φλόγες, the church fire department would put a wet blanket over it. η πυροσβεστική θα τη σκέπαζε με μια βρεγμένη κουβέρτα. Because when revival comes, επειδή όταν έρχεται η αναζωπήρωση, it disrupts our lives. διαταράσσει τη ζωή μας. And so I walked into that sanctuary. Μπήκα λοιπόν και περπάτησα σε αυτό το αγιαστήριο. It was late one Saturday night. Ήταν αργά κάποιο Σάββατο βράδυ.
And I opened up the doors to go into the sanctuary. Άνοιξα τις πόρτες για να μπω μέσα And as I made 2 or 3 steps, και καθώς έκανα 2 ή 3 βήματα, the Holy Spirit hit me and threw me to the ground. το Άγιο Πνεύμα έπεσε πάνω μου και έπεσα κάτω. And I laid there and I wept and I wept and I wept. Και έμεινα εκεί και έκλαιγα And I crawled all the way to the altar. και πήγα προς το θυσιαστήριο And God put the burden of the church upon my shoulders. και ο Θεός έβαλε το βάρος της Εκκλησίας πάνω στους ώμους μου. And I began to weep for His people. Και άρχισα να κλαίω για το λαό του. I began to weep for God to move on His people. Άρχισα να κλαίω για τον Θεό και ήθελα ο Θεός να κινηθεί πάνω στον I λαό believe του. one of the things that's missing in today's pulpits, Πιστεύω ότι ένα από τα πράγματα που λείπουν στους σημερινούς άμβονες, we have preachers, έχουμε κήρυκες, we have programs, έχουμε προγράμματα, but we don't have prayer. όμως δεν έχουμε προσευχή. Ministers have got to get back on their knees again. Διάκονους του Θεού οι οποίοι να είναι και πάλι στα γόνατα. We got to begin to have the burden for the church again. Θα πρέπει να αρχίσουμε να έχουμε το βάρος για την Εκκλησία. A burden for the lost. Βάρος για το απολωλός, για τους Because χαμένους. hell is real. Επειδή η κόλαση είναι αληθινή And Jesus is coming. και ο Ιησούς έρχεται. And the work has to be done now. Και το έργο πρέπει να γίνει τώρα. We've been complacent too long. Έχουμε εφησυχαστεί εδώ και πολύ καιρό. And it has to start at the house of God. Και θα πρέπει να αρχίσει από And τον it οίκο του has to Θεού. start behind the pulpits of His church. Και πρέπει να αρχίσει από τους άμβονες της Εκκλησίας. That men of God will get back on fire again. Όπου οι άνθρωποι του Θεού θα είναι και πάλι φωτιά. That they will remember that burning bush experience that they had. Και που θα υπενθυμιστούν από αυτό την εμπειρία του καιγόμενου θάμνου. Just as it was with Moses. Όπως ήταν και με τον Μωυσή. Moses knew that he was standing in the presence of God. Ο Μωυσής γνώριζε ότι στεκόταν στην παρουσία του Θεού. And God was going to equip Moses to lead a people. Και ο Θεός θα εξόπλιζε τον Μωυσή για να ηγηθεί στον λαό του. From being in bondage to being liberated and bring into the land of promise. Από την σκλαβιά στην ελευθερία και στη γη της υπόσχεσης της Επαγγελίας. And that is who we are as ministers. Αυτοί είμαστε και εμείς ως διάκονοι, As pastors ως ποιμένες, and preachers ως κήρυκες, and apostles and teachers. ως απόστολοι και διδάσκαλοι, As evangelists. ως ευαγγελιστές. We are the ones who cannot lose the fire. Είμαστε αυτοί που δεν θα πρέπει να χάνουμε τη φωτιά του Θεού. We are the ones that have to stay on our knees. Είμαστε αυτοί που θα πρέπει να παραμείνουμε στα γόνατά μας. But it is not our job alone. Όμως δεν είναι μόνο δική μας Because we δουλειά. are all ministers unto Christ. Επειδή όλοι μας είμαστε διάκονοι κάτω God- από τον Χριστό. God has you where you work. Ο Θεός έχει εσένα στον τόπο εργασίας σου. In your workplace and in the marketplace. Στο χώρο εργασίας και έξω στην αγορά. God will make paths to cross. Ο Θεός θα φέρει μονοπάτια, δρόμους. And we are to have a message. Και εμείς έχουμε ένα μήνυμα. A message of the love of God. Το μήνυμα της αγάπης του Θεού. And God will be real in your life Ο Θεός λοιπόν θα είναι πραγματικός If you- στη ζωή σου if you will spend time with Him. εάν εσύ περνάς χρόνο μαζί Του. When is the last time Πότε ήταν η τελευταία that φορά you took time to be with God? που αφιέρωσες χρόνο για να είσαι με τον If Θεό? we're honest with ourselves, Αν είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό can we μας, say that we have lost our first love? μπορούμε να πούμε ότι έχουμε χάσει την πρώτη μας αγάπη. I know that many of the churches back in America, Γνωρίζω ότι πολλές εκκλησίες εκεί στην Αμερική they've lost their first love. έχουν χάσει την πρώτη τους αγάπη. Yes, it looks like they're growing, Ναι, φαίνεται ότι μεγαλώνουν, but it's because of the tickling of the ears. αλλά είναι επειδή γαργαλούν την ακοή τους. It's because of the easy message. Είναι λόγω του εύκολου μηνύματος. We bring them in, Τους φέρνουμε μέσα, we preach about 20 minutes, κηρύττουμε 20 λεπτά and we send them out. και τους αποστέλουμε. And we bring the next group in, Φέρνουμε την επόμενη ομάδα, we preach about 20 minutes, κηρύττουμε 20 λεπτά and we send them out. και τους στέλνουμε προς τα έξω. The Holy Spirit never has enough time Το Άγιο Πνεύμα ποτέ δεν έχει αρκετό χρόνο to be able to move in the service για να μπορέσει να κινηθεί στη and συνάθρηση touch people's και lives, να αγγίξει τις ζωές των that ανθρώπων. people are healed, Ούτως ώστε οι άνθρωποι να θεραπευτούν, that people are delivered, οι άνθρωποι να απελευθερωθούν and that people are saved. και οι άνθρωποι να σωθούν. We just have the function of church, Έχουμε απλά την λειτουργία της Εκκλησίας and we become satisfied. και έχουμε εφησυχαστεί. God is looking for a people
Ο Θεός όμως ψάχνει για ανθρώπους that won't be satisfied, που δεν θα εφησυχάζονται, that want more of Him, που θα θέλουν κι άλλο. that want to return back to the love that they once had. Θα θέλουν να επιστρέψουν στην πρώτη τους αγάπη. You see, you have to be honest with you. Έτσι, βλέπετε, εσύ πρέπει να είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου. You have to look in the mirror yourself. Πρέπει να δεις τον καθρέφτη τον δικό σου And εαυτό. you have to say, am I who I used to be when I got saved? Και πρέπει να ρωτήσεις τον εαυτό σου, είμαι αυτός που ήμουν όταν πρωτοσώθηκα? Am I hungry for God to move? Έχω την πείνα για τον Θεό να κινηθεί? Or am I ready to get out of here right now? Είμαι έτοιμος να φύγω τώρα, Because I've got a dinner date. γιατί έχω ένα γεύμα Or προκαθορισμένο. the game is coming on. Ή έρχεται ένας αγώνας. When the Lord put that burden on me about the church, Όταν ο Θεός έβαλε αυτό το βάρος πάνω μου για την εκκλησία, there was only about 5 people left in our church. είχαν μείνει μόνο 5 άτομα στην εκκλησία μας. Very disheartening Πολύ απογοητευτικό. to get up and preach to 5 people. Να κηρύξεις σε 5 άτομα. And I began to cry and I began to weep. And I said, God, why is there only 5? Και άρχισα να κλαίω και να λέω, Θεέ μου, γιατί είναι μόνο 5? He said, if you can't preach to 5, you can't preach to 5,000. Ο Κύριος μου είπε, αν δεν μπορείς να κηρύξεις σε 5 άτομα, δεν μπορείς να κηρύξεις ούτε σε 5.000. He said, preach to the 5 and I'll do the rest. Ο Κύριος μου είπε, κήρυξε στους 5 και εγώ θα κάνω τα υπόλοιπα. And so week after week, Έτσι εβδομάδα μετά την εβδομάδα month after month. και μήνα μετά τον μήνα. And the Lord called me to a 21-night prayer. Ο Κύριος με κάλεσε σε μια προσευχή 21 And I remember it was 21 βραδιών. I remember it was in the month of October. Θυμάμαι ότι ήταν ένα Οκτώβρη. And there were a few other men who wanted to join with me. Υπήρχαν και μερικοί άλλοι άντρες που ήθελαν να ενωθούν μαζί μου. And so I told them, come to the church at 10 p.m. each night. Έτσι τους είπα να έρχεστε στην εκκλησία στις 10 το βράδυ. I want you to have time with your family and your children. Θέλω να έχετε τον χρόνο με την οικογένεια και τα παιδιά σας. But then we're going to spend time with God. Και μετά όμως θα έχουμε χρόνο με τον Θεό. I want to tell you that there was many nights out of those 21 nights Υπήρχαν λοιπόν πολλές βραδιές από αυτές τις 21 that we watched the sun rise. που είδαμε τον ήλιο να ανατέλει. We were so hungry for God to move. Πεινούσαμε τόσο πολύ για την κίνηση του Θεού. We wanted revival. Θέλαμε αναζωπήρωση. This was in 1994. Αυτό ήταν το 1994. And so at this particular time, I was with these men and we would pray and seek the face of God for revival. Και αυτή τη συγκεκριμένη φορά που ήμουν με αυτούς τους ανθρώπους και προσευχόμαστε για την αναζωπήρωση. And as we would get ready to leave, we would stand on the front porch of the church. Καθώς λοιπόν ετοιμαζόμαστε να φύγουμε, στεκόμασταν στη βεράντα μπροστά της εκκλησίας And we would close in prayer holding hands. και θα κλείναμε την προσευχή κρατώντας χέρια. And on the very last night of that 21 nights, Την τελευταία βραδιά, την 21η, we were standing there. It was probably around 2 or 3 o'clock in the morning. στεκόμασταν εκεί γύρω στις 2-3 το πρωινό. And if I remember correctly, I think there were 7 of us in a circle. Και αν θυμάμαι σωστά, ήμασταν 7 σε ένα κύκλο. And it was a very crisp, cool but still night, no wind. Ήταν μια κρύα βραδιά And we prayed for revival. και προσευχόμαστε για αναζωπήρωση. And we prayed and we prayed and we prayed. Προσευχόμασταν λοιπόν God send revival. και ο Θεέ μου στείλε αναζωπήρωση. And in just a moment as we were praying, Και σε μια στιγμή καθώς προσευχόμασταν, a wind came around us in a circle. ένας αέρας μας περιτριγύρισε And it blew fiercely that our clothes were shaking. και φυσούσε τόσο που τα ρούχα μας έτρεμαν. And this lasted for about 20 or 30 seconds. Αυτό ήταν για 20 ή 30 δευτερόλεπτα. And the next thing I remember, Και το επόμενο που θυμάμαι we were all getting up off the ground. είναι ότι όλοι σηκωνόμασταν από το έδαφος. I don't even remember how long we were there, but we were slain by the Holy Spirit. Δεν ξέρω πόση ώρα ήμασταν εκεί, αλλά είχε πέσει πάνω μας το Άγιο Πνεύμα. And we knew that God was getting ready to do something. Και γνωρίζαμε ότι ο Θεός ετοιμαζόταν να κάνει κάτι. I just knew come Sunday we were going to be in revival. Ήξερα μέσα μου ότι την ερχόμενη Κυριακή θα ερχόταν αναζωπήρωση. And so there was such anticipation. Και υπήρχε τόση προσδοκία. But revival didn't come. Όμως δεν ήρθε η αναζωπήρωση. Ever since that day, Από εκείνη την ημέρα, that's been in my spirit. στο πνεύμα μου,
that seed. Υπάρχει αυτός ο σπόρος. Time went on, Πέρασε ο χρόνος. and we had a service in our kids' church. Είχαμε μια συνάθρηση στην παιδική διακονία. There was about 80 children there. Υπήρχαν γύρω στα 80 παιδιά. The church had grown very well. Η εκκλησία μεγάλωσε πολύ. And on this particular Sunday morning, Εκείνο το κυριακάτικο πρωινό I wanted to be with the children. ήθελα να ήμουν με τα παιδιά. And so I was back with the children in what we call children's church or kids' church. Ήμουν στο δωμάτιο ή στο χώρο που ήταν τα παιδιά And I called for the children to come forward if they needed prayer. και κάλεσα τα παιδιά να έρθουν μπροστά αν χρειάζονταν προσευχή. And these children were from 5 years old to 12 years old. Αυτά τα παιδιά από 5 χρονών μέχρι και 12 And they started coming down from the bleachers άρχισαν να έρχονται μπροστά. and began to lay hands on them and pray. Άρχισα να θέτω τα χέρια μου πάνω τους και να προσεύχομαι. I've done that for years, many services. Κάναμε τέτοιες συναθρήσεις για χρόνια, πολλές συναθρήσεις. But all of a sudden, Όμως- tears began to flow down their eyes. Ξαφνικά δάκρυα άρχισαν να τρέχουν από τα μάτια τους. And these children began to weep, just to cry and to weep. Και αυτά τα παιδιά άρχισαν να κλαίνε. And all of a sudden, children began to fall out on the floor. Και άρχισαν να πέφτουν στο πάτωμα. And it looked like a big heap Και έμοιαζε με ένα λόφο of wailing and crying out to God. κλαθμού και εξεζήτησης του Κυρίου. I remind you, this is children from 5 years old to 12 years old. Αυτά, μιλάμε για παιδιά 5 μέχρι 12 ετών. They had this hunger for God to move. Είχαν αυτή την πείνα για την κίνηση του Θεού. Well, someone went to the sanctuary Κάποιος πήγε στην κύρια αίθουσα to be able to say to one of the adults who had a child in there, για να μιλήσει σε ένα από τους γονιούς. to come and see your child who is crying out to God and God is moving on them. Για να πει έλα να δεις το παιδί σου που κλαίει και κράζει προς τον Κύριο και ο Κύριος κινείται. And many of these children began to speak in the Holy Ghost, began to speak in tongues. Και πολλά από αυτά τα παιδιά άρχισαν να μιλούν σε γλώσσες. And as people began to come from the sanctuary to see, Και καθώς οι άνθρωποι έρχονταν από την κύρια αίθουσα των παιδιών για να δουν, without anybody touching them, χωρίς κανείς να τους αγγίζει, they began to fall. They began to fall in the spirit from between the sanctuary and where the children were. άρχισαν να πέφτουν στον δρόμο προς την αίθουσα των παιδιών. That service lasted till the last person got off the floor at 4:30 in the afternoon. Αυτή η συνάθρηση διήρκησε μέχρι και τις 4:30 το απόγευμα, όπου ο τελευταίος σηκώστηκε από το έδαφος. If you were able to have God move in such a way as that, Εάν εσύ είχες τη δυνατότητα να δεις τον Θεό να κινείται με αυτόν τον τρόπο, would you be disappointed that you would have to stay till 4:30? θα απογοητευόσουν που θα έπρεπε να μείνεις στην εκκλησία μέχρι και τις 4:30. When God begins to move, time takes second place. Όταν ο Θεός αρχίσει να κινείται, ο χρόνος παίρνει δεύτερη θέση. You see, we can't become complacent. Βλέπετε, δεν μπορούμε να εφησυχαστούμε. We have to be with an anticipation that God is going to do something each and every service. Όμως πρέπει να έχουμε την προσμονή και την προσδοκία ότι ο Θεός θα κάνει κάτι σε κάθε συνάθρηση. God put me into a service about 6 months ago. Ο Θεός με έφερε σε μια συνάθρηση πριν από 6 μήνες. I went as a guest, much like I did here last Sunday. Πήγα σαν επισκέπτης, όπως και ήρθα και εδώ την περασμένη Κυριακή. And they had their opening prayer. Είχαν λοιπόν την προσευχή, They sang a few songs. έψαλαν μερικούς ύμνους, They did their announcements. έκαναν τις ανακοινώσεις τους And the preacher got up to preach. και ο κήρυκας σηκώστηκε να κηρύξει. And when the preacher got up to preach, Και όταν ο κήρυκας άρχισε να κηρύττει, he had his notes. είχε τις σημειώσεις του And he never looked up again. και ποτέ δεν κοίταξε πάνω ξανά. He only read his notes. Διάβαζε μόνο τις σημειώσεις του. And my heart was broken Και η καρδιά μου συντρίφθηκε. because God was showing me that the fire was gone. Επειδή ο Θεός μου έδειχνε ότι η φωτιά είχε φύγει. It became a routine. Είχε γίνει μια ρουτίνα. As I had walked in that service, there was a young girl in a wheelchair.
Όταν μπήκα σε εκείνη τη συνάθρηση υπήρχε ένα νεαρό κορίτσι σε ένα αναπηρικό καροτσάκι. She was paraplegic. Ήταν παραπληγική. She could not speak. Δεν μπορούσε να μιλήσει. And her mind was not all there. Και είχε κάτι και στη διανοητική της. But as I walked by her, Όταν περπάτησα δίπλα της, she looked up at me με κοίταξε and she smiled. και χαμογέλασε. It was a beautiful smile, Ήταν ένα πανέμορφο even χαμόγελο, though she couldn't speak. παρόλο που δεν μπορούσε να μιλήσει. And that service went just as I described. Η συνάθρηση κινήθηκε με αυτόν τον τρόπο που περιέγραψα. And when the pastor got finished with all of his da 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 da, he dismissed everyone. Και όταν ο κήρυκας τέλειωσε να διαβάζει τις σημειώσεις του, άφησε όλους να φύγουν. Not one opportunity for the Holy Spirit to move. Δεν υπήρχε ούτε μία ευκαιρία για το Άγιο Πνεύμα να κινηθεί. Not one altar call. Ούτε ένα κάλεσμα. Not one attempt for someone to come up for prayer. Ούτε καν προσπάθεια να έρθει κάποιος μπροστά για προσευχή. It was dismiss the service so that everyone could leave. Απλά τέλειωσε τη συνάθρηση και άφησε όλους να φύγουν. As a matter of fact, while I was in that service, my wife was with me. Κατά ακρίβεια, όταν ήμουνα σε εκείνη τη συνάθρηση, η σύζυγός μου ήταν μαζί And I μου. turned to her Και γύρισα προς αυτή and I said, I can't do this. και της είπα, δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Let's go. Ας φύγουμε. And she said, we can't go. Και μου είπε, δεν μπορούμε να It's the φύγουμε. middle of the service. Είναι το μέσο της συνάθρησης. And I said, I can't do Και this. της είπα, δεν μπορώ. But she said, we must stay. Και αυτή μου είπε, όμως πρέπει να μείνουμε. And so I said, okay. Και έτσι είπα, εντάξει. And I didn't know what God was going to do. Δεν ήξερα τι ο Okay. Θεός θα έκανε. And so we got ready to leave. I was very disappointed. Ήμουν πολύ απογοητευμένος, ετοιμαζόμασταν να φύγουμε I was very frustrated the way that the church had become. και είχα απειβδίσει με το πώς είχε καταντήσει η Εκκλησία. And so as I walked out, Καθώς έφευγα, I walked by that same little girl in that wheelchair, πέρασα και πάλι δίπλα από αυτό το κορίτσι and she smiled at me again. και πάλι μου χαμογέλασε. And we were leaving, Και φεύγαμε and all of a sudden this mother was wheeling her daughter beside of us. και ξαφνικά η μητέρα του κοριτσιού την έσπροχνε δίπλα μας. And they were going to their car. Και αυτοί πήγαιναν στο αυτοκίνητό τους. And as they passed by us, I heard the Holy Spirit say, pray for her. Και όταν μας προσπερνούσαν, άκουσα το Άγιο Πνεύμα να μου λέει προσευχίζω για αυτή. And I said, yes, Lord, I will pray for her. Και είπα ναι κύριε, θα το κάνω. And he said, no, pray for her. Και μου είπε όχι, να προσευχηθείς So για I αυτή. followed her all the way to their car. Έτσι τους ακολούθησα ως προς το αυτοκίνητό τους And her mother was getting her in the van in her wheelchair. και η μητέρα την έβαζε μέσα στο όχημά τους με το αναπηρικό κάθισμα της. And I said, if you don't mind, I would like to pray for your daughter. Και της είπα, αν δεν σας ενοχλεί, θα ήθελα να προσευχηθώ για την κόρη σας. And she said, of course, and she began to cry. Και είπε βεβαίως και άρχισε να κλαίει. She began to cry because she wanted God to move on her daughter. Άρχισε να κλαίει γιατί ήθελε ο Θεός να κινηθεί πάνω στην κόρη της. And so my wife and I, we prayed for her. Η σύζυγός μου λοιπόν και εγώ προσευχηθήκαμε για αυτήν. And then the mother said, will you pray for me also? Και η μητέρα είπε, θα προσευχηθείτε επίσης και για μένα. She said, because me and my husband are not getting along and he's leaving me. Επειδή εγώ και ο σύζυγός μου δεν τα πάμε καλά και θα με εγκαταλείψει. And so she had the burden of her child who was in a wheelchair. Έτσι λοιπόν κουβαλούσε το βάρος του παιδιού της που ήταν στο αναπηρικό καροτσάκι And she had a burden of losing her husband. και το βάρος το τι θα έκανε τον σύζυγό της. But yet she just left a service Όμως μόλις έφυγε από μια συνάνθρηση where no one even asked, did she need prayer? όπου κανείς δεν την ρώτησε αν χρειαζόταν προσευχή. I would love to tell you that young girl got up out of that wheelchair. Θα μου άρεσε πολύ να σας πω ότι αυτό το νεαρό κορίτσι σηκώστηκε από το κάθισμα. All I did was what God told me to do. Το μόνο που έκανα ήταν αυτό που ο Θεός μου ζήτησε να κάνω. She didn't get out of the wheelchair Δεν σηκώστηκε από το κάθισμα, that I know of. από ό,τι γνωρίζω. I was only there just a few moments. Ήμουνα εκεί μερικά λεπτά. But you see, sometimes just the little things that we do for people. Όμως μερικές φορές αυτά τα μικρά πράγματα που κάνουμε για τον κόσμο. Have you ever asked someone, do they need prayer? Έχεις ποτέ ρωτήσει κάποιον αν χρειάζεται προσευχή? Are we so busy with our lives that we have not taken the time to pray with someone? Ή είμαστε τόσο πολύ άσχολοι που δεν έχουμε τον χρόνο να προσευχηθούμε με κάποιον?
God wants to use each and every one of us. Ο Θεός θέλει να χρησιμοποιήσει τον καθένα από μας. How does revival come? Πώς έρχεται η αναζωπήρωση? Revival comes when people are seeking about the things of God and not the things of this world. Η αναζωπήρωση έρχεται όταν οι άνθρωποι εξητούν τα πράγματα του Θεού και όχι τα πράγματα του We κόσμου. become so busy and blinded by the things of this world. Έχουμε απασχοληθεί τόσο πολύ και τυφλωθεί τόσο πολύ από τα πράγματα του κόσμου. The Bible says that the devil has blinded the minds of them. Η βίβλος λέει ότι ο διάβολος έχει τυφλώσει τις διάνοιες. And we can become so spiritually blind. Και μπορούμε να τυφλωθούμε τόσο πολύ πνευματικά. We can come today as we have done with our nice clothes. Μπορούμε να έρθουμε σήμερα όπως και έχουμε κάνει με τα ωραία μας ρούχα. We can sing our songs. Να ψάλουμε τους ύμνους μας. I can preach to you. Μπορώ να κηρύξω εγώ σε εσάς. And we can have a nice service together. Και μπορούμε να έχουμε μια όμορφη συνάθρηση. But are we changing the world? Αλλάζουμε όμως τον κόσμο. Are we changing Cyprus? Αλλάζουμε την Κύπρο. You see, I believe that God sees embers of fire in this sanctuary. Πιστεύω λοιπόν ότι ο Θεός βλέπει I believe that there are φλόγες σε αυτή την εκκλησία. I believe that there are people here who are hungry for God Πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι εδώ που πεινάνε για τον Θεό and wants God to move. και θέλουν τον Θεό να κινηθεί. After we had that time with our children and they were just filled with the presence of God, Όταν λοιπόν περάσαμε αυτό τον χρόνο με αυτά τα παιδιά, our church began to explode. η εκκλησία άρχισε να μεγαλώνει. It started in the children. Άρχισε με τα παιδιά. We had one bus back then, one van. It was a van. We had one van. Είχαμε ένα βαν τότε And within just a short period of time, we had 6. και σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα αποκτήσαμε 6. And we were having to make 2 trips to go pick them up. A van would go pick up kids, drop them off, and go back again. Και θα έπρεπε να κάνουν 2 διαδρομές, να πάρουν παιδιά, να τα αφήσουν στην εκκλησία και να ξαναπάνε πίσω να ξαναφέρουν άλλα. We started running over 300 children. Αρχίσαμε να έχουμε συναθρήσεις με 300 παιδιά και I remind you when I went in that sanctuary that night. σας υπενθυμίζω λοιπόν όταν μπήκα εκείνο το βράδυ στο αγιαστήριο, I was preaching to 5. κηρύττα σε 5. And God said, I'll take care of it. Και ο Θεός μου είπε, θα σε φροντίσω. I don't know if revival is going to come through the children Δεν ξέρω αν η αναζωπήρωση θα έρθει δια των παιδιών or the youth in this church ή την νεολαία αυτής της εκκλησίας or we who have been in the church a long time. ή σε εμάς που ήμασταν στην εκκλησία για πολύ καιρό. God is just looking for someone Ο Θεός απλά ψάχνει για κάποιον who will have their spiritual umbrella taken down που θα έχει κλειστεί την πνευματική του ομπρέλα and say, God, just use my life however you wish. και θα πει, Κύριε, χρησιμοποίησε τη ζωή μου όπως εσύ θέλεις. I'm not going to be in a hurry. Δεν θα βιάζομαι. This is the day the Lord has made and I will rejoice and be glad in it. Αυτή είναι η μέρα που ο Κύριος έφτιαξε και εγώ θα χαίρομαι και θα γάλλομαι σε αυτή. I put my plans aside Βάζω τα δικά μου σχέδια κατά μέρος and I want to know your plan. και θέλω να γνωρίζω το δικό σου σχέδιο. I'm going to take my eyes off of that TV Θα πάρω μακριά τους οφθαλμούς μου από αυτή την τηλεόραση, because I believe we're getting more vision from the television επειδή έχουμε περισσότερη όραση από την τηλεόραση, than we are in prayer getting the vision of God. παρά το να είμαστε στην προσευχή και να έχουμε την όραση του Θεού. I'm not trying to be judgmental. Δεν θέλω να κατακρίνω, I'm just telling you where I was in my life. απλά σας λέω που βρισκόμουν και εγώ στη ζωή I μου. found myself getting complacent some years later. Μερικά χρόνια μετά βρήκα τον εαυτό μου να έχει εφησυχαστεί. I would come home and I would sit in front of the TV watching the news. Πήγαινα στο σπίτι και καθόμουν μπροστά στην τηλεόραση και έβλεπα τις ειδήσεις, τα νέα. Almost like an addiction. Σχεδόν σαν να είχα εθιστεί. Until one day I became very sick in my stomach. Ώσπου μια μέρα ένιωσα άρρωστο στο στομάχι μου. It was like it began to feel unclean. Άρχισα να νιώθω σαν να ήταν ακάθαρτο. Because all I was getting was negative and negative and negative. Επειδή λάμβανα όλο αυτόν τον αρνητισμό. And now with commercials and all that comes across the TV. Και τώρα με όλες αυτές τις διαφημίσεις και όλα αυτά που έρχονται στην τηλεόραση. Our eyes become tempted. Οι οφθαλμοί μας μπαίνουν σε πειρασμό. And now with our phones that we are addicted to. Και τώρα τα τηλέφωνά μας τα οποία είμαστε εθισμένοι. Our eyes can become Οι οφθαλμοί μας μπορεί να γίνουν
Our eyes can cause us to look at things that we should not look at. Μπορούν να μας κάνουν να δούμε πράγματα που δεν θα έπρεπε να I want to κοιτάζουμε. say to us this morning Θέλω να μας πω σήμερα that the enemy only has 3 weapons to use against you. ότι ο εχθρός έχει μόνο 3 όπλα να χρησιμοποιήσει εναντίον σου. That's it. Και αυτά είναι. He's very good with them. Και είναι πολύ καλός σε He's αυτά. been using them for thousands of years. Τα χρησιμοποιεί εδώ και χιλιάδες χρόνια. And a matter of fact, he used them on Jesus. Και τα χρησιμοποίησε και στον Κύριο Ιησού. The lust of the eye, Η επιθυμία των οφθαλμών, the lust of the flesh, η επιθυμία της σαρκός and the pride of life. και η υπερηφάνεια, η αλαζονία του βίου. That's all he has. That's Μόνο it. αυτά έχει. The lust of the eye, the lust of the flesh, and the pride of life. Η επιθυμία των οφθαλμών, η επιθυμία της σαρκός και η αλαζονία του βίου. One of the things that I see in the church today Ένα από τα πράγματα που βλέπω στην Εκκλησία σήμερα is what has caused the church, I believe, in decline. είναι αυτό που έχει φέρει μια πτώση στην Εκκλησία. It's the fruit of the Spirit. Έχει να κάνει με τον καρπό του πνεύματος. What do I mean by that? Τι εννοώ με αυτό? What I mean is one of the fruit of the Spirit is this. Αυτό που εννοώ είναι ότι ένας από τους καρπούς του πνεύματος είναι, It's called self-control. ονομάζεται εγκράτεια. We've lost our self-control. Έχουμε χάσει την εγκράτειά μας. So anything that the enemy wants to send to us is the lust of the eye, Οτιδήποτε θέλει ο εχθρός να στείλει μέσα από την επιθυμία των οφθαλμών, we look at it. το κοιτάζουμε. The lust of the flesh. Η επιθυμία της σαρκός. Now our joy of the Holy Spirit has become entertainment of the world. Η χαρά του Κυρίου έχει αντικατασταθεί από την ψυχαγωγία του κόσμου. We find entertainment to become our joy. Έχουμε βρει την ψυχαγωγία του κόσμου να γίνεται η χαρά μας. But how many knows that that joy will fade? Πόσοι όμως γνωρίζετε ότι αυτή η χαρά θα ξεθοριάσει. You see, that's all the world has to offer us is entertainment. Αυτό και μόνο έχει να προσφέρει ο κόσμος, την ψυχαγωγία του. And my heart breaks for the church in America Και η καρδιά μου συντρίβεται για την Εκκλησία στην Αμερική. because it's become more of an entertainment Γιατί έχει γίνει πιο πολύ ψυχαγωγία instead of a message. αντί να είναι μήνυμα του λόγου. Instead of the church having power again. Αντί η Εκκλησία να έχει τη δύναμη. It's like we have a circus stage. Είναι σαν να έχουμε ένα τσίρκο στη The σκηνή. elephant comes out, Έρχεται ο ελέφαντας, balances the ball. ισορροπεί μια μπάλα. Now we have trapeze in the church. Τώρα στην Εκκλησία έχουμε We have caused the message of God ακροβάτες. to be diluted. Έχουμε διαλύσει τον Λόγο του Θεού. And we can't understand why the world doesn't want anything with it. Και δεν καταλαβαίνουμε γιατί ο Θεός δεν θέλει να έχει σχέση μαζί μας. Why should the world want the church Μαζί με αυτό. Γιατί ο κόσμος να θέλει την Εκκλησία when the church is offering entertainment? όταν η Εκκλησία το μόνο που προσφέρει είναι ψυχαγωγία? Because the world already has entertainment. Αφού ο κόσμος ήδη έχει ψυχαγωγία. But what the world does not have Αυτό όμως που δεν έχει is the power of God είναι τη δύναμη του Θεού and the presence of God και την παρουσία του Θεού and the moving of the Holy Spirit. και την κίνηση του Αγίου Πνεύματος. Hallelujah. Αλληλούια. Hallelujah. Αμέν. I want to close with this, if I will. Θέλω, αν με επιτρέπετε, να κλείσω με το εξής. Maybe 2 things. Ίσως 2 πράγματα. I believe that the greatest message Πιστεύω ότι το μεγαλύτερο μήνυμα that has ever been preached που έχει κηρυχθεί ποτέ was a message that Jesus preached at the Last Supper. ήταν το μήνυμα που ο Κύριος Ιησούς κήρυξε στον τελευταίο δείπνο. And you say, well, I don't remember Jesus preaching at the Last Supper. Και μπορείς να πεις, μα δεν θυμάμαι να κήρυξε ο Κύριος Ιησούς στο τελευταίο δείπνο. But he did. Όμως το έκανε. As you know that in that time that he was with his disciples at the Last Supper, Όπως γνωρίζετε, εκείνο τον χρόνο που πέρασε με τους μαθητές του, he knew that Judas was going to betray him. γνώριζε ότι ο Ιούδας θα τον πρόδιδε. That the devil would put the thought into Judas's mind. Ότι ο διάβολος έβαλε τη σκέψη στο μυαλό του Ιούδα. Judas entertained that thought. Ο Ιούδας έπαιξε με αυτή τη σκέψη. And the Bible says that the devil entered in Και to Judas. η Βίβλος λέει ότι ο διάβολος μπήκε στην καρδιά του Ιούδα. And while he was with his disciples at that Last Supper, Όταν λοιπόν ήταν με τους μαθητές του σε εκείνο τον τελευταίο δείπνο, he said this. είπε το εξής.
He said, one of you Είπε ο ένας από εσάς is the devil. είναι ο διάβολος. How do I know that that was the greatest message ever preached? Πώς λοιπόν γνωρίζω ότι αυτό ήταν το πιο μεγάλο κήρυγμα που κηρύχθηκε ποτέ? Because it caused every disciple sitting at that table Επειδή έκανε τον κάθε μαθητή που καθόταν σε εκείνο το τραπέζι to ask this question. να ρωτήσει την εξής ερώτηση. Is it I? Είμαι εγώ? Think about that for a moment. Σκεφτείτε το για ένα λεπτό. It would be different if all of them were sitting at the table and they knew that they could point out that it was Judas. They could say to each other, I know who he's talking about. Θα ήταν διαφορετικό αν ήξεραν ποιος ήταν και θα I μπορούσαν να know τον it's Judas. δαχτυλοδείξουν και να πούν ο ένας στον άλλο, ξέρω ποιος είναι, ξέρω ότι είναι ο Ιούδας. But they didn't. Όμως δεν το έκαναν. Jesus said, one of you Ο Ιησούς is είπε, a devil. ένας από εσάς είναι εκ του διαβόλου. And they looked at themselves on the inside Και οι and μαθη- asked the question, Και οι μαθητές κοίταξαν τους εαυτούς τους και ρώτησαν, is it I? είμαι εγώ? You see, if we don't ask that question to ourselves, Βλέπετε, αν δεν κάνουμε αυτή την ερώτηση στους εαυτούς μας, if we don't get up every morning εάν δεν ξυπνήσουμε και δεν σηκωστούμε κάθε πρωί and say, Lord, lead me and guide me today. και να πούμε, Κύριε, καθοδήγησέ με Help σήμερα. me to walk in the spirit and not in the flesh. Βοήθησέ με να περπατώ στο πνεύμα και όχι στη σάρκα. Don't let me be trapped by the lust of the eyes Μη με αφήσεις να εχμαλωτιστώ από την επιθυμία των οφθαλμών or the lust of the flesh, ή την επιθυμία της the σαρκός, things of this world. τα πράγματα αυτού του κόσμου. Not to become so entertained with what the world has. Να μην ψυχαγωγούμε με αυτό που ο κόσμος προσφέρει. And most of all, don't let me be trapped by the pride of life. Και πάνω απ' όλα μη με αφήσεις να εχμαλωτιστώ από την αλαζονία του βίου. Because how many knows that pride is a fall? Πόσοι γνωρίζουμε ότι η περηφάνεια προέρχεται της πτώσης. Pride cometh before a fall. Η περηφάνεια έρχεται πριν από την πτώση. One thing that I do every morning, I ask that prayer. Ένα πράγμα που κάνω κάθε πρωινό είναι αυτή η προσευχή. But I finish my day Όμως τελειώνω τη μέρα, as I lay in my bed at night. καθώς ξαπλώνω στο κρεβάτι μου το βράδυ, I ask God, ρωτώ τον Θεό, how did I do today? πώς ήμουν σήμερα. You see, that constant relation with Him. Αυτή η συνεχόμενη σχέση μαζί Του. Father, I don't want to disappoint you. Πατέρα, δεν θέλω να σε απογοητεύσω. I know that my steps are ordered of you. Ξέρω ότι εσύ διατάσσεις τα διαβήματά μου. Did I miss something today? Έχω χάσει κάτι σήμερα? Was there an interaction that I was supposed to take? Μήπως υπάρχει κάποια σχέση που δεν έκανα? Was there a divine appointment that I was supposed to come across someone else's path? Θα έπρεπε να περάσω από το μονοπάτι κάποιου και το έχασα? Have I always got it right? Τα έκανα σωστά όλα τα πράγματα? No. Όχι. But I'm in constant relation with Him. Όμως έχω μια συνεχή σχέση μαζί Του. I say, God, don't make me bigger, make me better. Κύριε, είπα, μη με κάνεις πιο μεγάλο, αλλά κάνε με καλύτερο. We've become now preachers of popularity. Έχουμε γίνει δημοφιλείς κήρυκες. How many clicks we can get on our Instagram. Πόσα κλικς έχουμε στο Instagram. It's not about popularity. Δεν είναι για τη δημοσιότητα, It's about having the power of God in your life. αλλά είναι για να έχεις τη δύναμη του Θεού στη ζωή σου. That whenever you walk into a room, Ούτως ώστε κάθε φορά που μπαίνεις σε ένα δωμάτιο, that someone would feel the presence of God. κάποιος να αισθάνεται την παρουσία του Θεού. That they would not use the language that they would typically use. Ούτως ώστε να μην χρησιμοποιούν τις λέξεις που θα χρησιμοποιούσαν συνήθως. That they wouldn't act the way that the world wants to act. Να μην συμπεριφέρονται όπως ο κόσμος θέλει να συμπεριφέρονται. Because you walk with the power and the presence of God. Επειδή περπατάς με τη δύναμη και την παρουσία του Θεού. You see, that's a church on fire. Βλέπετε, αυτή είναι η εκκλησία που είναι σε That's φωτιά. a church being moved by the Holy Είναι η Spirit. εκκλησία που κινείται από το Άγιο Πνεύμα. And judgment must come to the house of God first. Κρίση λοιπόν πρέπει να έρθει πρώτα στον οίκο του Θεού. Help us to strip off our mask today. Βοήθησέ μας, Κύριε, να βγάλουμε τις μάσκες μας σήμερα. Help us to get back to a burning bush. Βοήθησέ μας να πάμε πίσω στον καιόμενο θάμνο. Help us to get back into your presence, God. Βοήθησέ μας να μπούμε πίσω στην παρουσία σου, Where we Κύριε. feel like we have to fall on our face before you. Εκεί όπου νιώθουμε ότι πρέπει να πέσουμε κατά πρόσωπον ενώπιόν And that σου. we begin to taste the tears again for the lost souls of this world. Και να νιώθουμε τα δάκρυα για τις χαμένες ψυχές αυτού του κόσμου.
I had the opportunity, and I'll close with this, I had the opportunity to be in a great revival. Είχα την ευκαιρία, και θέλω να κλείσω με αυτό, είχα την ευκαιρία να είμαι μέρος μιας μεγάλης αναζωπήρωσης. That revival started in 1995. Αυτή η αναζωπήρωση άρχισε το 1995. I went to that revival, and I was one of the very nights that I was there. Σε αυτή την αναζωπήρωση, μια βραδιά που ήμουν εκεί, God touched me in such a mighty way. ο Θεός με άγγιξε με τόσο δυναμικό τρόπο, And I felt this fire come through me. που ένιωσα αυτή τη φωτιά να με διαπερνά. And I was slain to the ground. Έπεσα στο έδαφος I was out for hours. και ήμουν εκεί για ώρες. And they had to put me in a wheelchair to put me in the van to get me home. Και έπρεπε να με βάλουν σε ένα κάθισμα, τροχοκάθισμα, για να με πάρουν σπίτι. It was about a 2-hour drive to get to my place where I lived. Ήταν διαδρομή 2 ωρών για να φτάσω στο σπίτι. I don't remember any of that drive. Δεν θυμάμαι τίποτα από αυτή την διαδρομή. They put me to bed. Με έβαλαν στο κρεβάτι. And something happened on the inside that night. Κάτι έγινε στο μέσα μου And I felt a seed, και ένιωσα ένα σπόρο. a seed of revival. Σπόρο And αναζωπήρωσης. God said, I've deposited it in you. Και ο Θεός είπε, αποταμίευσα μέσα σου, That wherever you go, ούτως ώστε όπου και να πας, that you have a seed to release να έχεις ένα σπόρο να απελευθερώσεις to my people. στον λαό μου. Those who are hungry, Αυτούς που πεινούν, those who are seeking, αυτούς που εξητούν, those who are expecting. αυτούς που προσμένουν. That revival lasted for 5 years. Αυτή η αναζωπήρωση διήρκησε 5 χρόνια. 4.5 million people came through the doors. Γύρω στα 4,5 εκατομμύρια κόσμος πέρασε από αυτή την εκκλησία. Over 400,000 were saved, and that is a conservative number. Και με συντηρητικούς αριθμούς πάνω από 400.000 And you know what was remarkable? σώθηκαν. Και ξέρετε τι είναι αξιοθαύμαστο? There were no screens. Δεν υπήρχαν οθόνες. There was no entertainers. Δεν υπήρχαν ψυχαγωγοί. They didn't bring in politicians Δεν έφεραν πολιτικούς or dignitaries. ή αξιωματούχους. All the focus was on Christ. Όλος ο εστιασμός ήταν στον Κύριο. And because all the focus was on Him, Και επειδή όλος ο εστιασμός ήταν σε Αυτόν, the glory would come down every night. η δόξα Του έπεφτε κάθε βράδυ. They would have to shut the service down every night at midnight. Έπρεπε να σταματήσει η συνάθρηση κάθε νύχτα τα μεσάνυχτα. Because in the early days of the revival, Επειδή στις πρώτες μέρες της they would αναζωπήρωσης be there until the sun came up. έμεναν μέχρι και την ανατολή του ήλιου. The church wouldn't go home. Η εκκλησία δεν πήγαινε σπίτι. On the very first Sunday that revival hit the church, Την πρώτη Κυριακή που ήρθε η αναζωπήρωση στην εκκλησία, it was around 4:30 or 5 o'clock before the last people left. ήταν γύρω στις 4:30-5:30 πριν να φύγουν και οι But τελευταίοι. remarkably, they came back at 6 p.m. Όμως αξιοθαύμαστα ήρθαν πίσω στις 6 το πρωί, and it went to over midnight. στις 6 το απόγευμα, και ξανασυνεχίσαμε μέχρι τα μεσάνυχτα. Night after night, people were hungry. Βραδιά μετά την βραδιά οι άνθρωποι έρχονταν πεινασμένοι. You couldn't make them leave. Δεν μπορούσες να τους κάνεις να φύγουν. People began to line up in line Οι άνθρωποι έμπαιναν σε ουρές at 6 o'clock in the morning από τις 6 το πρωί to get in the service that night. για να καταφέρουν να μπουν τη νύχτα στη συνάθρηση. I've stood there and seen lines as far as you could see. Στάθηκα και είδα γραμμές όσο βλέπει το μάτι σου. I stood there when rain was coming down on them. Τους είδα να στέκονται ακόμα και όταν έβρεχε. It was thundering and lightning, but they wouldn't get out of line. Όμως δεν έφευγαν. You see, I'm talking about being hungry for God. Μιλάω λοιπόν για το να είσαι πραγματικά πεινασμένος για τον I'm Θεό. talking about being in the presence of an almighty God. Για το να είσαι στην παρουσία του παντοδύναμου I'm Θεού. talking about having the glory of God come down. Για να έχεις την παρουσία του Θεού να κατεβαίνει. And I want to see it again. Και θέλω να το ξαναδώ. I want to see it again. Θέλω να το I ξαναδώ. want to see it again. I Θέλω want να to see God ξαναδώ. heal people. Θέλω να δω I τον want to see the miracles Θεό again. να θεραπεύει και τα I want θαύματα. to see the presence of God come down on His people. Θέλω να δω την παρουσία του Θεού να κατεβαίνει στο I'm λαό του. hungry for the presence of God. Πεινάω για την παρουσία του Θεού. Stand with me in this place Σταθείτε today. μαζί μου σε αυτό το μέρος σήμερα. Oh God, Θεέ μου, let a holy fire burn in this place this morning. η Θεάγια φωτιά να πνεύσει σε αυτή την εκκλησία αυτό το πρωινό. I pray that we strip off the mask, Προσεύχομαι να βγάλουμε τις μάσκες. that we throw our religious mask down onto the ground.
της ψευδοθρησκείας. And we look into the mirror and say, is it I? Και να κοιτάξουμε στον καθρέφτη και να πούμε, Is μήπως it είμαι I εγώ, who είμαι has grown εγώ, cold? είμαι εγώ που έχω γίνει ψυχρός, Have I become lukewarm? έχω γίνει χλιαρός, Have I lost my first love? έχω χάσει την πρώτη μου αγάπη, Have I stopped praying? έχω σταματήσει να προσεύχομαι, Have I stopped seeking your face? έχω σταματήσει να εξητώ το πρόσωπό σου, Has the world's entertainment become more important to me? έχει γίνει η ψυχαγωγία του κόσμου πιο Than your σημαντική για μένα. presence. Στείλε την παρουσία σου, Κύριε. When's the last time that I've wept for my family? Πότε ήταν η τελευταία φορά που έκλαψα για την οικογένειά When is the μου? last time that I wept for the lost? Ποια ήταν η τελευταία φορά που έκλαψα για τις χαμένες Father, I ψυχές? repent before you now. Πατέρα, μετανοώ ενώπιον σου τώρα. I'm sorry, Lord. Λυπάμαι, Κύριε. I'm sorry for having a form of godliness but denying the power thereof. Λυπάμαι που είχα μορφή ευσεβίας, όμως αρνούμουν τη δύναμή σου. I'm sorry for playing church. Συγγνώμη που έπαιζα ένα ρόλο στην εκκλησία. I'm sorry for having my spiritual umbrella up Απολογούμε που είχα ανοιχτεί την πνευματική μου ομπρέλα and not letting you rain down on me. και δεν άφηνα τη δική σου βροχή να πέσει πάνω μου. I'm sorry for trying to get home to see a game, Απολογούμε που βιαζόμουν να πάω σπίτι σε να δω τον αγώνα. trying to rush out of church to get to a restaurant. Βιαζόμουν να φύγω από την εκκλησία για να πάω σε ένα εστιατόριο. Father, we want a taste of the good bread, Πατέρα, θέλουμε τον καλό άρτο. the bread of life that will satisfy Τον us, άρτο της ζωής που θα μας the ικανοποιήσει. living water that will never quench, that will never thirst again. Το ζωντανό είδωρ που δεν θα μας ξαναδιψάσει. We long for the fire of God again. Ποθούμε για τη φωτιά του Θεού και πάλι. Let a fresh wind blow across this place, Father. Ήρθε ένας φρέσκος άνεμος να πνεύσει σε αυτή την I εκκλησία. pray that the fire of the Holy Ghost would come down on your people. Προσεύχομαι ότι η φωτιά του Αγίου Πνεύματος θα έρθει πάνω στον λαό σου. I pray that you prick our hearts, Lord. Προσεύχομαι ότι εσύ θα διατρυπήσεις τις καρδιές μας. I have not come to condemn, Δεν ήρθα για να κατακρίνω, but I have come to preach a message όμως ήρθα για να κηρύξω ένα μήνυμα. to get us back to the heart of God, Για να μας φέρει πίσω στην καρδιά that του we Θεού. won't be cold anymore, Ούτως ώστε να μην είμαστε ψυχροί but that we'll πλέον, be a church on fire. αλλά να είμαστε εκκλησία φωτιάς. Because if the church gets on fire, Επειδή αν η εκκλησία είναι σε φωτιά, as the great Leonard Ravenhill used to say, when a church is on fire, όπως είπε και αυτός ο μεγάλος διάκονος, όταν η εκκλησία είναι σε you won't have φωτιά, to advertise it, δεν θα χρειαστεί να το διαφημίσεις. because people come to see a fire. Επειδή οι άνθρωποι πηγαίνουν να δουν Set την us on φωτιά. fire, God. Βάλε φωτιά μέσα μας. Set us on fire, God. Βάλε φωτιά μέσα Come on, μας. all over this house, lift your hands and say, Lord. Ας υψώσουμε όλοι τα χέρια Come και on, ας lift your πούμε. hands all over this house and say, Lord, Ας υψώσουμε τα χέρια και ας set me πούμε. on fire. Βάλε φωτιά πάνω μου, Κύριε. Set me on fire. Θέσε με σε φωτιά, Κύριε. Lift your voice in this house. Υψώστε τις φωνές Just lift your voice to the Lord. Υψώστε τις φωνές σας στον Κύριο. Yes, yes, yes. Lift your voice, lift your voice, lift your voice. Υψώστε τις φωνές σας. Sing a new song to Him. Ψάλε ένα νέο ύμνο σε αυτό. Send revival, Lord. Στείλε αναζωπήρωση, Κύριε. Send revival. Send revival. Στείλε αναζωπήρωση, Κύριε. Let it go outside of these walls. Ας βγει έξω από αυτούς τους τοίχους. That go into the streets and the highways and the byways. Ας μπει στους δρόμους και στους αυτοκινητόδρομους. Into the workplace and the marketplace. Στους χώρους εργασίας έξω στην αγορά. That we'll reach out our hand to those that are hurting and dying. Ώστε να μπορούμε να απλώνουμε τα χέρια σε αυτούς που πονάνε και πεθαίνουν. To those who are sick and afflicted. Σε αυτούς που είναι ασθενείς. And we won't just walk by them, Και δεν θα περνάμε απλά από δίπλα τους. but we will pray for them. Όμως θα προσευχόμαστε. We will lay hands on them. Θα θέτουμε τα χέρια πάνω We'll τους. see the miracles again. Θα δούμε και πάλι τα θαύματα. Oh God, forgive us for being complacent. Θεέ μου, συγχώρεσέ μας που έχουμε εφησυχαστεί. Forgive us for not being on our knees. Συγχώρεσέ μας που δεν είμαστε στα γόνατα.
Send revival. Στείλε αναζωπήρωση. Send revival. Στείλε αναζωπήρωση, Κύριε. Set us preachers on fire, God. Θέσε τους κηρυκές σου σε φωτιά. Let it be a fire shut up in our bones. Ας είναι μια φωτιά που κατακαίει τα κόκαλά μας. Ignite us again, oh God. Αναζωπήρωσέ μας και πάλι. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. If you're in this house this morning and you want prayer, Αν είσαι στον οίκο σήμερα και χρειάζεσαι προσευχή, if you feel like you've been cold, αν νιώθεις ότι έχεις χλιαρέψει, έχεις ψυχρανθεί, maybe you become a little bit lukewarm. ίσως έχεις γίνει λίγο χλιαρός. I'm not going to tarry long, but I'm going to ask you very quickly. I'm not going to beg you, but I'm going to ask you very quickly to get out from where you are and just come across this Θα σου front. ζητήσω γρήγορα να έρθεις εδώ We're going to begin to μπροστά. lay hands on you and we're going to pray. Θα- If you're in this house and you're lost and you're undone without God and you need a Savior, I want you to come right now, very quickly. Don't let the enemy rob you. Αν είσαι στον οίκο αυτό και δεν έχεις τον Κύριο, να έρθεις εδώ μπροστά. The Μην devil is a αφήσεις τον liar. διάβολο να σου The κλέψει. devil is a liar. Είναι ένας ψεύτης ο διάβολος. He's going to tell you, oh, don't worry about it. You can do it at home. You can pray at home. You can get saved whenever you want to. No, Μην God's το moving κάνεις. right now. Μπορείς να το κάνεις και στο σπίτι, όμως ο Θεός κινείται αυτή την ώρα. Is there anybody in this house this morning that you have a physical need? You need healing in your body. You need healing in your body. Come right now. Κάποιος που χρειάζεται θεραπεία, You need healing in your body. Hallelujah. Healing in your body. How many believe that God still heals today? Πόσοι πιστεύετε ότι ο Θεός θεραπεύει σήμερα? God still heals. Ο Θεός θεραπεύει σήμερα. I'm going to tell you a really quick story. Θέλω να σας πω μια γρήγορη My ιστορία. grandfather was not saved when I was saved. Ο παππούς μου δεν σώθηκε όταν εγώ ήμουν He was σωσμένος. lost and undone without God, Ήταν χαμένος χωρίς τον Θεό and he had a severe heart condition. και είχε μια πολύ σοβαρή ασθένεια στην καρδιά. He had had multiple heart attacks, Είχε πολλαπλά καρδιακά επεισόδια and then he had an attack that looked like was going to take out his life. και είχε ένα που φάνηκε ότι θα του αφαιρούσε τη ζωή του. And I was working about an hour away, Εργαζόμουν μια ώρα μακριά and I got a call from my mother. και πήρα ένα τηλεφώνημα από τη And μητέρα she μου told me to get to the hospital right και away, μου είπε να πάω αμέσως στο νοσοκομείο, that my grandfather was going to pass. ότι ο παππούς μου θα πέθαινε. And they had called all the family to come together to say their last Και respects. τηλεφώνησαν σε όλη την οικογένεια για να τον αποχαιρετήσουν. And so I jumped in the truck and drove as fast as I could. Μπήκα στο αυτοκίνητο λοιπόν και οδήγησα όσο πιο γρήγορα μπορούσα. And as I was making that journey for an hour, Και καθώς έκανα αυτό το ταξίδι για μία ώρα, the Holy Spirit came upon me in that truck. το Άγιο Πνεύμα ήρθε πάνω μου σε αυτό το And I αυτοκίνητο just began to pray in my prayer language. και άρχισα να προσεύχομαι σε γλώσσες προσευχής. And somewhere during that journey, Και σε αυτή τη διαδρομή I heard the Lord say to me again, άκουσα τον Κύριο να μου λέει, He said, He shall not die, but live and proclaim the works of the Lord. δεν θέλει αποθάνει, αλλά θέλει ζήσει και θα διακηρύττει τα έργα του And Κυρίου. I knew at that moment that my grandfather was not going to die. Γνώριζα λοιπόν εκείνη τη στιγμή ότι ο παππούς μου δεν θα πέθαινε. Even though they had said he's going to die, call the family in to say last respects. Ακόμα και αν είπαν ότι πέθαινε, οι γιατροί και τηλεφώνησαν στην οικογένεια να τον αποχαιρετήσει. I got to the hospital and to where the family was. Πήγα στο νοσοκομείο εκεί που ήταν η οικογένεια And all of my family was weeping and crying. και όλη μου η οικογένεια έκλαιγε. And I came up to my mother and I said, Where is he? Πήγα στη μητέρα μου και είπα, μα πού είναι? And she said, He is in ICU. Go in now and see him because he is slowly leaving us. Και μου είπε, είναι στην εντατική, πήγαινε γρήγορα και δες τον γιατί θα μας αφήσει σύντομα. There was about 20 family members in the room. Ήτανε περίπου 20 μέλη της οικογένειας στο δωμάτιο And I said, I heard the Lord say to me on the way here, και είπα, άκουσα τον Κύριο στη διαδρομή μου εδώ να μου λέει, He shall not die, but he shall live and proclaim the works of the Lord. δεν θέλει αποθάνει, αλλά θα ζήσει και θα διακηρύττει τα έργα του Κυρίου. And my mother said, yes, son, I understand, but you better go in and see him now. He's about to pass. Και μου είπε, ναι, και αγέ μου, καταλαβαίνω, αλλά πήγαινε δες τον γιατί θα πεθάνει. Did not hear the words that I was saying by faith. Δεν άκουσε αυτά που έλεγα δια της πίστεως. And the Lord had told me of something to do.
Και ο Κύριος μου είπε κάτι να κάνω. He said, I want you to go into his room and only you. Μου είπε, θέλω να πας εσύ και μόνο στο δωμάτιό του. And I understood why he wanted only me to go in that room. Και κατάλαβα γιατί ήθελε μόνο εμένα. It's because I had the faith Επειδή είχα την πίστη. and that no doubt should come into that room. Και ότι καμία αμφιβολία δεν έπρεπε να μπει σε αυτό το My δωμάτιο. grandfather was in a coma. Ο παππούς μου ήταν σε κόμμα. And the Lord told me to take the Bible. Και ο Κύριος μου είπε να πάρω την βίβλο. Saints of God, you need to carry your Bible. Αγίοι του Θεού, πρέπει να κουβαλάτε μαζί σας την βίβλο. I know we've made it easy with it being on our phones. Το κάναμε εύκολο με το να το έχουμε στα κινητά μας. But there's nothing like carrying the Word of God. Όμως τίποτα δεν συγκρίνεται με το να κουβαλάς τον Λόγο του Θεού. I took my Bible and I took it into the room. Πήρα τη βίβλο μου και μπήκα στο δωμάτιο. And can I tell you, it was this Bible. Μπορώ να σας πω ότι ήταν αυτή ακριβώς η βίβλος. And I laid it across his chest. Και την έβαλα στο στήθος του. And I said a very simple prayer. Και είπα μια απλή προσευχή. I said, Father, do not let my grandfather die and go to hell. Του είπα, Κύριε, μην αφήσεις τον παππού μου να πεθάνει και να καταλήξει στην κόλαση. You said that he shall live and not die. Εσύ είπες ότι θέλεις ζήσει και δεν θα αποθάνει. No lightning bolts came down. Δεν κατέβηκαν κεραυνοί. Nothing spectacular happened that I could see. Τίποτα που θα φαντασμαγορικό ή που να μπορούσα να δω. And I walked out of that emergency room or out of that ICU room. Βγήκα από αυτό το δωμάτιο της εντατικής. Back into the family room. Πίσω στο δωμάτιο που ήταν η οικογένεια. Everybody was weeping and crying, Όλοι έκλαιγαν. but I wasn't Όμως εγώ δεν έκλαιγα. because I knew what the Lord had said. Γιατί γνώριζα τι είπε ο Κύριος. And would you not know it Δεν γνωρίζετε λοιπόν that about an hour later, ότι μια ώρα μετά the doctor came in. ήρθε ο γιατρός All the family rushed to the doctor to hear what he had to say. και όλη η οικογένεια έτρεξε στο γιατρό για να ακούσουν τι είχε να πει. They were anticipating him to say that he is gone, he has left this world. Και περίμεναν ότι θα πει ότι έφυγε από αυτόν τον κόσμο. And he said these words. Και είπε τα εξής. We don't know what has happened, Δεν ξέρουμε τι έγινε, but his vital signs have changed. όμως τα ζωτικά του σημεία άλλαξαν And they've changed for the better. για το καλύτερο. And he said, I will be back and keep you informed of what's going on. Θα επιστρέψω και θα σας κρατάω ενήμερους για το τι γίνεται. And in that moment, Σε αυτή την στιγμή the family began to get faith. η οικογένεια άρχισε να πιστεύει. And about an hour later again, Και μια ώρα μετά they come in, the doctor comes in οι γιατροί έρχονται πίσω, ο γιατρός έρχεται πίσω. and says, would you like to see your grandfather or your father? Θα θέλατε, είπε, να δείτε τον παππού ή τον πατέρα σας, Because he is awake. επειδή ξύπνησε. By that afternoon, he was speaking to us. Μέχρι εκείνο το απόγευμα μπορούσε να μας μιλήσει. I went in and spoke with my grandfather and I said, Grandfather, what happened? Πήγα και μίλησα με τον παππού μου και του είπα, παππού, τι έγινε. He said, the last thing that I remember. Μου είπε, το τελευταίο πράγμα που θυμάμαι. He said, I seen black bugs. Είδα κάτι μαύρα Insects, σημάδια, black- μαύρα Yeah. έντομα Yeah. They were crawling up the walls, που έρπονταν πάνω στους τοίχους all in the room and across the ceiling. και πάνω στην οροφή. And he said, I remember them coming up on the end of the bed. Και θυμάμαι να σκαρφαλώνουν αυτά τα μαύρα πάνω στο κρεβάτι And they were coming toward me. και έρχονταν προς εμένα. He said, but then all of a sudden, Και όμως ξαφνικά there was a clap of light, flash of light. είχε μια ρηπή φωτός And the black insects began to flee. και τα μαύρα αυτά έντομα έφυγαν. And he said, I woke up. Ξύπνησα, είπε. You see, I believe that the death angel had come Πιστεύω λοιπόν ότι ο άγγελος του θανάτου είχε έρθει to take my grandfather για να into πάρει eternity, τον παππού μου στην αιωνιότητα. which he would have been in hell. Γιατί θα κατέληγε στην κόλαση. And my grandfather gave his life to the Lord. Και ο παππούς μου έδωσε τη ζωή του στον Κύριο. And he lived another 5 Και years έζησε ακόμη 5 χρόνια. worshiping God. Λατρεύοντας τον Θεό. You see, if you have faith, Βλέπεις, εάν έχεις πίστη, God can do anything. ο Θεός μπορεί να κάνει οτιδήποτε. It doesn't matter what kind of sickness it is. Δεν έχει σχέση τι είδους ασθένεια It είναι. doesn't matter if death is at the door.
Δεν έχει σημασία αν ο θάνατος είναι πρώτων πυλών. God is in full control. Ο Θεός έχει τον πλήρη έλεγχο. Whatever sickness you might have in your body, Οποιαδήποτε ασθένεια και αν έχεις στο σώμα σου, God is greater than that sickness. ο Θεός είναι μεγαλύτερος από αυτή την Whatever ασθένεια. that disease might be, Ό,τι και να είναι, God is greater than ο that Θεός disease. είναι μεγαλύτερος And He will heal your body. και θα θεραπεύσει το σώμα I σου. wish I had something. I wish I had a plant that was alive, a green live plant, Εύχομαι να είχα a ένα leaf, a φυτό, twig, ένα a πράσινο tree. φυτό εδώ. I don't have one, but Δεν έχω, if I αλλά was to take and break off a leaf from a live bush, αν έπαιρνα Do we ένα have one? φύλλο από ένα θάμνο, ένα ζωντανό φύλλο, yes, I want to show you something. Hallelujah. God's going to heal you. God's going to heal you. No matter what doctors have said. What do you see? τι βλέπετε? You see a green leaf. Βλέπετε πράσινα φύλλα. Is this green leaf alive or is it dead? Είναι ζωντανό ή είναι νεκρό? It looks alive, Φαίνεται ζωντανό, but this leaf is dead now όμως αυτά τα φύλλα because είναι its source of νεκρά, life has been severed. επειδή έχει αποκοπεί από την πηγή της ζωής. Just like a disease Όπως or η a ασθένεια, sickness, η αρρώστια, it seems like it's alive. φαίνεται ότι είναι But when we ζωντανή. speak the word of God over it, Όταν όμως μιλούμε τον Λόγο του Θεού, amen, and God severs its life, ο άνθρωπος του Θεού αποκόπτει you may τη not see ζωή. an immediate signs of death. Μπορείς να μην δεις άμεσα τα σημάδια θανάτου. But if I leave this leaf here today Αν όμως αφήσω αυτό το φύλλο εδώ σήμερα and we come back here tomorrow, και έρθουμε να το δούμε αύριο, will that leaf look alive or will it look dead? θα δείχνει ζωντανό ή νεκρό? It will look dead, won't it? Θα μοιάζει νεκρό. You see, the enemy wants to tell you that the sickness you have is not going to go away from you. Βλέπεις, ο διάβολος θέλει να σου πει ότι η αρρώστια που έχεις δεν θα φύγει από He'll σένα. convince you that you're going to die Θα σε πείσει ότι θα πεθάνεις or that you're going to have it for the rest of your life. ή ότι θα το έχεις για το υπόλοιπο της ζωής σου. And you're just going to have to deal with it. Και θα πρέπει να ζήσεις με αυτό. And in some cases, the devil wants to point the finger at God Και σε κάποιες περιπτώσεις θέλει να δαχτυλοδείξει τον Θεό so that you will blame God for it. για να φταίξεις τον Θεό για He'll αυτό. say that God put the sickness on Και you. θα πει να πει ότι ο Θεός έβαλε την But how many την knows that ασθένεια the devil πάνω is a σου. liar? Όμως πόσοι γνωρίζετε ότι ο διάβολος είναι ψεύτης? And so when you look at whatever the doctors may say, Έτσι όταν κοιτάζεις αυτό που οι γιατροί λένε, I want you to have a picture of this leaf θέλω να θυμάσαι αυτό το φύλλο and to know that this leaf is dying. και να θυμάσαι ότι αυτό το φύλλο πεθαίνει. When you speak to your body, Όταν μιλάς στο σώμα σου, tell that sickness it is dead. It is severed by the word of God. αυτή η ασθένεια είναι νεκρή, έχει αποκοπεί από το Λόγο For του by Θεού. his stripes Δια των πληγών του we are είμαστε healed. θεραπευμένοι. Don't let the devil tell you that you don't deserve it or that you're not good enough. Μην αφήσεις τον διάβολο να σου πει ότι δεν αξίζεις ή ότι δεν είσαι αρκετά καλός. Because that would mean that the sacrifice of Christ was not for all. Γιατί αυτό θα σημαίνει ότι η θυσία του Κυρίου δεν ήταν για όλους. If you are a believer in Christ Jesus, Εάν είσαι πιστός εν Χριστώ, healing belongs to η you. θεραπεία ανήκει σε σένα. I said healing belongs to you. Είπα, η θεραπεία ανήκει σε σένα. Cut the source of its life. I don't care if it's cancer. Απόκοψε την πηγή της ζωής του. Δεν με don't ενδιαφέρει care if αν it's είναι leukemia. καρκίνος ή λευκαιμία. It doesn't matter what it is. Δεν God έχει is σχέση greater. τι είναι. Ο Θεός είναι πιο μεγάλος. My son had a disease. He was 14 years old. Ο γιος μου στα 14 του είχε μια αρρώστια. I thought we were going to lose him. Νόμιζα ότι θα τον χάναμε. They were going to take his colon out Θα έβγαζαν and said that he would have to live with a bag for the μέρος rest of his το life. έντερο του, το παχύ του έντερο και θα έπρεπε να ζήσει με ένα σακούλι. We went to a children's hospital Πήγαμε σε ένα παιδικό νοσοκομείο. and I was there with him for 10 days. Ήμουνα εκεί μαζί του για 10 μέρες. And they were monitoring him and trying to get
it fixed. Τον έλεγχαν και προσπαθούσαν να το διορθώσουν. And they said after 10 days, if nothing has changed, that they would have to remove it. Και είπαν μετά από 10 μέρες τίποτα δεν άλλαξε και θα πρέπει And he would να have το to be placed. αφαιρέσουν. He would have to be placed on a bag. Και θα μπει σε αυτό το σακούλι. Every night we would walk the hallways of the hospital, Κάθε μέρα περπατούσαμε στους διαδρόμους του νοσοκομείου. and we would just walk and pray. Περπατούσαμε και προσευχόμασταν. There were no changes. Δεν υπήρχε κάποια αλλαγή. The first night, Την πρώτη νύχτα, second night, τη δεύτερη νύχτα, third, την τρίτη νύχτα, fourth, την τέταρτη νύχτα on and on and on. και πήγαινε και πήγαινε. On the ninth night, Την ένατη νύχτα, it was about 10 o'clock at night, γύρω στις 10 το and I βράδυ, said, "Do you want to walk the hallways tonight?" είπα στον γιο μου θέλεις να περπατήσουμε And he said yes. και είπε ναι. So I fixed his gown so he could not be seen. Έτσι έφτιαξα He had αυτό his που φορούσε για... He had his IV bag, Πήρε τον ωρό του and down the hallway we began to walk. και αρχίσαμε να περπατούμε στο διάδρομο. And about halfway down the hallway Στο μέσα του διαδρόμου was another corridor υπήρχε ένας άλλος διάδρομος, where the elevators were. εκεί που ήταν τα σανσέρ. And as we got closer, Καθώς πλησιάζαμε, I could hear this man singing. μπορούσα να ακούσω κάποιον να ψάλει ή να τραγουδά. I heard this man singing, and we turned the corner, Και στρίψαμε, and it was a black man, ήταν ένας and Αφρικάνος he was leaned over in a closet και ήταν σκυμμένος σε μια ντουλάπα with a big laundry bag με basket, ένα μεγάλο καλάθι που βάζουμε τα λερωμένα ρούχα. and he was κουτρί. singing what I would call an old spiritual. Και έψαλε ένα ύμνο, παλιό ύμνο. And as I got past him, he lifted his head up and looked at us. Και καθώς τον πέρασα, ύψωσε το κεφάλι του και μας κοίταξε. And he walked over and he said, "How are you?" Και του είπα, And I said, "We are fine." του είπα πώς είστε καλά. He said, what are you here for? And I said, we told him what my son's problem was. Μας ρώτησε γιατί είμαστε εδώ και του είπαμε ποιο είναι το πρόβλημα του γιού μου. And that man who I'd never seen Και αυτός ο άντρας που ποτέ δεν τον είχα ξαναδεί, the entire time I was at that hospital, όσο καιρό ήμουνα στο νοσοκομείο, reached his hand over on my son's shoulder. άπλωσε το χέρι του στον ώμο του γιού μου And he said these words. και είπε τα εξής: He said, "You are healed." είσαι θεραπευμένος. The man turned back around. Ο άντρας γύρισε πάλι πίσω, He took the laundry basket, πήρε το κουτί με τα went into the απίτα, elevator. μπήκε στο ανσανσέρ I never seen the man again. και δεν τον ξαναείδα. We went back to the room. Πήγαμε πίσω στο δωμάτιο. We went to sleep. Πήγαμε να κοιμηθούμε. The next morning, Το επόμενο πρωινό, everything had changed on my son. όλα άλλαξαν στο γιο μου. That afternoon, we left the hospital and went home. Εκείνο το ίδιο απόγευμα φύγαμε He's από το never had νοσοκομείο. another problem in his Και life. ποτέ ξανά δεν είχε άλλο πρόβλημα στη ζωή του. Now, some say I probably encountered an angel, and I believe that. Κάποιοι μπορεί να πούν ότι ίσως συνάντησε Because the έναν Bible says άγγελο. that we Και το entertain πιστεύω. angels and unaware. Γιατί η Βίβλος λέει ότι συναντούμε αγγέλους και δεν το γνωρίζουμε. So though sometimes you can go 8 or 9 nights of not seeing any results, Έτσι κάποιες φορές μπορεί να περάσεις 9 βραδιές που να μην βλέπεις αποτελέσματα. it only takes God showing up one time. Όμως ο Θεός χρειάζεται μόνο μία φορά. Because when God shows up, Επειδή όταν ο Θεός εμφανιστεί, everything changes. όλα αλλάζουν. Hallelujah. Hallelujah. I want you to lift, if you're here and you need prayer in your body, come right here with me, please. I want everybody else in the congregation to stretch your hands this way, and I want you to have faith. I want you to have faith to believe that God can heal, at this very moment. Θέλω να έχετε πίστη ότι ο Θεός μπορεί να θεραπεύσει αυτή τη στιγμή. I have so many healing stories I could tell you. I prayed for a lady in India Μπορούμε να πούμε πολλά περιστατικά. Προσεύχθηκα who για had μια been κυρία sick for στην over 10 Ινδία years. που ήταν άρρωστη για παραπάνω από 10 χρόνια. She was a Hindu. Ήταν μια Ινδή, I went to her house. ήταν
Πήγα στο σπίτι της all in her house were these Hindu gods και all στο the way σπίτι around. του παντού υπήρχαν αυτοί οι θεοί του Ινδουισμού And she asked me to pray for her. και μου ζήτησε να προσευχηθώ για αυτήν. And I asked her this question. Και της ρώτησα το εξής. I said, have you prayed to all of these gods? Της είπα, προσευχήθηκες σε όλους αυτούς τους θεούς? She said, yes, I have prayed many times. Και μου είπε, ναι, πολλές φορές. I said, have they healed you? Της είπα, σε θεράπευσαν? And she said, no. Και μου είπε, όχι. So I introduced her to Jesus, Έτσι της who is Lord of all, the της King of σύστησα τον Kings. Κύριο Ιησού, που είναι ο Amen. Κύριος των Κυριών και ο He's the Βασιλιάς των great I Βασιλιών. am. He is the God of the heavens and the earth. Ο εγώ είμαι, ο Θεός του ουρανού και της γης. And I asked her, I said, do you believe in the Lord Jesus Της Christ είπα, can heal you? πιστεύεις ότι ο Κύριος Ιησούς μπορεί να σε θεραπεύσει? And she said, yes. Και μου είπε, ναι. I laid hands on her. Έθεσα τα χέρια μου σε Nothing αυτή. happened. Τίποτα δεν έγινε. I didn't see anything. Δεν είδα κάτι. She didn't see anything. Ούτε και εκείνη. The next morning, I got on a flight to fly all the way back to Texas. Το επόμενο πρωινό μπήκα στο πτήση μου για να πάω πίσω στο Τέξας. When I got home and got to my office, Όταν πήγα σπίτι, έφτασα σπίτι και στο γραφείο μου, I had a message on my answer machine. είχα μήνυμα στον τηλεφωνητή μου. Said, Pastor, Του έλεγε, πειμένα. the lady that you prayed for, Η κυρία για την οποία she is προσευχήθηκες totally healed. είναι απολύτως And θεραπευμένη. her family, her entire family has accepted Jesus Και όλη as her της- Lord and Savior. Η οικογένεια έχει δεχτεί τον Κύριο Ιησού ως ο σωτήρα What I της. want to say to us this morning, Αυτό που θέλω να πω αυτό το πρωινό, you may not see an immediate response, μπορεί να μην δεις άμεσο αποτέλεσμα, but it doesn't mean that God hasn't healed. αλλά δεν σημαίνει ότι ο Θεός δεν έχει Walk θεραπεύσει. in your healing today. Περπάτησε στην θεραπεία σου σήμερα. Amen. Αμήν. Saints of God, stretch your hands toward these people who need prayer in their Ας bodies. υψώσουμε τα χέρια Father, μας σε now- όλους αυτούς που χρειάζονται θεραπεία στο σώμα τους.